Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Μπες και πες. Στο μικρόφωνο Ηλίας Κακλαμάνης και στον ήχο και στο τηλεφωνικό κέντρο ο Αντώνης Ορκουλής. 210 710 8000. Ετοιμαστείτε να κάνουμε την παρέα έτσι όπως έχουμε συνηθίσει τα βράδια. ...2, 17, 18.000 και σήμερα κανονικότατα, που χθες λίγο έτσι δυσκολευόμαστε στα τηλέφωνα. Κανονικότατα τώρα, έτσι, και καλύτερα για να σας έχω παρέα, γιατί χθες μέσωσε ο Στέφανος ο Χίος. Πόσα να πω μόνος μου και πόσα να κάνω. Ευτυχώς που μείναμε και τόση ώρα και είπαμε, όπως πάντα με τον ενδιαφέροντα πάντοτε τον λόγο του Χίου, και πέρασε και η ώρα μέχρι που αρχίσαμε πάλι αυτός ο καταιγισμός που γίνεται στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Χθες κάτι τεχνικό, κάτι συνέβαινε εκείνη την ώρα όταν ξεκίναγα η εκπομπή. Δεν ήξερα και το έδινα το τηλέφωνο. Τώρα σας κούρασα κιόλας, γιατί είχα και μηνύματα μέσα σε μένα, μου λέγατε μα χτυπάει, μα δεν το σηκώνει κανείς. Δεν φταίμε καμιά φορά, γίνονται και αυτά, παιδιά. Εδώ στο σπίτι μου για δεύτερη φορά, εγώ τώρα μέσα σε 1,5 μήνα, δεν από την εταιρεία. 20 μέρες δεν είχαμε τηλέφωνο. Τι θα πει αν με εξυπηρετεί να υπάρχει έξω όταν δεν έχεις ακόμη και εκεί? Μπορεί να εξυπηρετήσει για κάτι σε ίντερνετ και τέτοια. Ναι, λέει να σας βάλουμε, να κάνουμε εκτροπή. Τι με νοιάζει? Ένα μήνα να φτιάξω ένα τηλέφωνο. Ξανά χάλασε σήμερα, χθες τη νύχτα για την ακρίβεια. Πήρα ρε παιδιά, λέω, τι γίνεται? Μα να ήταν τώρα ξαφνικό κάτι, ναι, αλλά 20 μέρες είστε. Ναι, λέει, έχεις δίκιο, έχετε δίκιο. Και οι εταιρείες βλέπετε ότι πολλές φορές μας τυραννάνε, κάθε εταιρεία, γι' αυτό δεν θα πω ποια εταιρεία σε μένα, και που χαλάει ίντερνετ, χαλάνε τηλέφωνα, χαλάνε, χωρίς να φταίτε εσείς μες στο σπίτι σας. Λοιπόν, 2-10 λοιπόν 7-18.000, μάλλον υπάρχει ήδη η πρώτη γραμμή. Μου λέει ο Αντώνης εκεί ότι είναι στον αέρα, και να πάμε στον πρώτο μας φίλο, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Καλησπέρα. Ο Γιώργος είμαι, Ηλία. Γεια σου Γιώργο. Είπα να πάρω πρώτος γιατί έχω καλό ποδαρικό. Καλά κάνεις. Προχθές πότε πήρες που έγινε χαμός, Ναι, πάντα παίρνω, γίνεται χαμός. Ανάβω το ηθικό των Ελλήνων και ανάβω τα αίματα, χωρίς να το θέλω, έτσι. Να σου πω τώρα. Τι να κάνω, λέω και εγώ τον πόνο μου, να με ακούσεις, να με ακούσει και ο κόσμος, μήπως και πάμε στην κάλπη. Τι να κάνω, και εγώ και όλος ο κόσμος χάλια είμαστε, και ο ένας τον άλλον λέμε, παρηγορούμε ο ένας τον άλλον, κάτι να κάνουμε. Έτσι είναι όταν γίνεται πραγματικά, έτσι γίνονται αυτά τα τόσα που γίνονται, χάνεις το μπούσουλα και το μυαλό σου γενικά, ναι. Ναι, ευτυχώς που μιλάω σε σένα και στα λέω και λίγο από μου τα παίρνω αυτά, λίγο ηρεμό. Ευτυχώς που υπάρχει και λίγο η μπάλα που ασχολούμαι, ναι. Έτσι λίγο. Για πες μου τώρα, γιατί εμείς μιλάμε και ποδοσφαιρικά πολύ όταν ξεκινάμε. Να σου πω, τώρα παίζουν στις 10, παίζουμε. Όχι, έχει ξεκινήσει. Ποιος παίζει, η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ? Η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ, εκεί που έχανε, ο ΠΑΟΚ το γύρισε. Μπράβο. Δεν ξέρω πόσο και τι είναι, αλλά θα τα αφήσουμε αυτό. Θα μιλήσω αύριο για τα ποδοσφαιρικά. Θα πω για τα προβλήματα, ναι, τα δικά μας της καθημερινότητας. Εγώ θέλω να συγχαρώ τους αγρότες μας, μπράβο, να μην σταματήσουν, αλλά το θέμα δεν είναι μόνο οι αγρότες. Πρέπει όλα τα επαγγέλματα να είναι δίπλα στους αγρότες. Ναι. Δεν είναι δυνατόν, Ηλία, οι αγρότες να τρώνε καπνογόνα και αυτά, και οι λαϊκοί να είναι ανοιχτοί και να μην συμπαρισταθούν οι λαϊκατζίδες. Αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το καταλάβω. Ναι. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Οι λαϊκοί είναι ανοιχτοί, πουλάνε κανονικά, ενώ οι αγρότες τρώνε δακρυγόνα και δεν ξέρω, και αντιστέκονται. Κοίταξε ρε Γιώργη. Δεν μπορεί τα επαγγέλματα να είναι
στον δρόμο. Και εμείς που έχουμε μαγαζί πρέπει να βγούμε κι εμείς. Κοίτα, για να μην κατηγορήσουμε τους ανθρώπους που βγάλουν το ψωμάκι τους και αυτοί. Δεν κατηγορώ. Όχι, θα σου πω γιατί. Συζήτηση κάνουμε. Ναι, παιδί μου. Αυτό που λες όμως, αν γινόταν τώρα, όπως λένε, να έρχεται το δικό στο μαγαζί. Όλοι ναι. Αλλά και οι λαϊκοί άνθρωποι και οι στλάκοι πάνε να δουλέψουν. Δεν κατηγόρησα το κλάδο. Λέω γενικά πρέπει όλοι μαζί με τους αγρότες να είμαστε. Το να είναι μόνο αυτοί, εντάξει, καλό είναι, αλλά πρέπει όλοι, γιατί είναι γενικό το χάλι μας, Ηλία. Και οι δημοσιογράφοι και όλος ο κλάδος και ο δικός σας ο κλάδος, όλοι έχουμε κρίση. Όλοι έχουμε κρίση, δεν είναι θέμα. Δηλαδή είναι το παγόβουνο, είναι η αγροτιά, έτσι. Είναι πολλά πράγματα που εδώ και 15 χρόνια, από το 2010 και έπειτα, μας έχει πάρει κάτω βόλτα. Βέβαια. Από το 10 και έπειτα είμαστε προς γκρεμός και ρέμα και όλο μας το χάλι. Πρέπει όλοι να βγούμε στον δρόμο. Δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Και εγώ τώρα, εδώ και αυτούς τους 2 μήνες, τις γιορτές περιμένω, σε 14 μέρες έρχονται τα Χριστούγεννα και δεν κάνουμε τίποτα. Δεν κάνουμε τίποτα. Σου κάνω το σταυρό μου. Δεν πατάει άνθρωπος στο μαγαζί. Δεν είναι καλά, δεν είναι καλό. Ναι, είναι πάντως γενικά σε πολλά μαγαζιά, γιατί έχω αυτή την επαφή με κάποια μαγαζιά λόγω παρελθόντος μου, ρε Γιώργο. Πραγματικά ήταν κάνα 2 μήνες που είναι πολύ άσχημοι γενικά, ρε παιδί μου. Να, εδώ βλέπεις και στην Ερμού κλείνουνε μαγαζιά. Δεν σου λέω για τα δικά μας εδώ πέρα, τα κεντρικά που τα μισά έχουν κλείσει και τα άλλα μισά χρωστάνε, έτσι. Ναι. Είχα κι εγώ 3 μαγαζιά, τα 2 τα κλείσα γιατί δεν χρώσταγα. Γιατί άμα χρώσταγα δεν θα με άφηνανε να κλείσω, έτσι. 1 μήνα με καθυστερήσανε να κλείσω και τώρα κάθομαι με την αδελφή μου μαζί και ό,τι κάνουμε. Έκοψα τα έξοδα, έκοψα από εδώ, έκοψα από εκεί, αλλά δεν πάει αυτό το πράγμα. Τα ρεύματα όλα στο Θεό, έχουν γεμίσει όλα τα χωριά και τη δικιά μου την περιοχή εκεί στο χωριό Ανεμογεννήτριες έχουν γεμίσει και αντί το ρεύμα να φτηνίνει έχει γίνει 10, 20 και 30 φορές πιο πάνω. Ναι. Πιο πάνω. Να πας τώρα στο χωριό πάνω, στις Σέρρες, πρέπει να περάσεις 15 διόδια. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα? Γιατί εγώ πρέπει να πληρώσω πώς λέγεται, διόδια. Τα 15 διόδια, Ηλία, πού υπάρχει αυτό? Έχεις απόλυτα δίκιο. Περισσότερο, τώρα πληρώνεις περισσότερο, όπου και να πας, περισσότερο διόδια παρά έξοδα καυσίμων. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Πόσα χρόνια ακόμα πρέπει να πληρώσουμε αυτά τα διόδια? Πόσα ακόμα? Έχει αγανακτήσει και ο κόσμος και η βενζίνη 1,80 και δεν λέει να κατέβει. Όλο λένε για πολέμους με την Ουκρανία, με το έτσι, με το αλλιώς, από εδώ, από εκεί. Όλα τα πράγματα ανεβαίνουν. Είναι γενικό το χάλι. Είναι γενικό το χάλι. Και βλέπω το ένα πίσω από το άλλο μαγαζιά κλείνουν. Είναι χάλι μαύρο. Δεν ξέρεις τι να κάνεις. Ναι. Δεν ξέρεις τι να κάνεις. Δεν ξέρω. Έτσι είναι, Γιώργο. Μην νομίζεις. Όλοι στις ίδιες σκέψεις είμαστε. Μην νομίζεις, αλλά εσύ... Το ξέρω. Απλά κι εγώ κάπου προσπαθώ να πιαστώ. Δεν αντέχω κι εγώ και δεν αντέχω ούτε τους γονείς μου οι οποίοι είναι συνταξιούχοι. Τι να κάνουν και αυτοί οι άνθρωποι? Πόσο να βοηθήσουν και αυτοί? Να σου πω, Γιώργο, ένα τελευταίο πριν πάμε σε γραμμές. Με την αδερφούλα σου το έχεις στο μαγαζί? Ναι, την αγαπημένη. Καλά κάνεις. Την αγαπημένη, με αγαπάει, με στηρίζει, μου λέει μην αγχώνεσαι, ότι είμαι εγώ για σένα εδώ, και εγώ προσπαθώ κάτι να κάνω και ξέρεις τι γίνεται, Ηλία? Το κράτος ό,τι και να κάνει σε πολεμάει, ρε φίλε. Όχι, μόνο για να σε... Μόνο εις πράξεις. Μόνο αυτό, αδελφέ, τι να πω, είναι... Λοιπόν. Και αυτά που λέω όντως τα καταλαβαίνει ο πιο πολύς ο κόσμος και με καταλαβαίνει, γιατί το ίδιο σταυρό όλοι μας περνάμε. Βέβαια, φίλε. Όλοι αυτό. Αυτά Λοιπόν, ήθελα να πω. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ και καλή επιτυχία. Δεν ξέρω πώς είναι η συνέχεια των αγώνων, να πάμε καλά στην Ευρώπη. Έτσι. Να είσαι καλά. Και εσύ και εσύ. Ευχαριστώ, Γιώργο. Καλό σου βράδυ, φίλε. Γεια σου, Γιώργη. Πάμε σε καλά, λέει. Κραυγή, παιδιά, ο καθένας σε κάθε δουλειά του. Πώς έχουν γίνει τα πράγματα έτσι, παιδιά. Από το 10-15 τυραννία ο Έλληνας, από το 10, ρε παιδί μου, και μετά. 10-11 που υπήρχαν τα πολλά λεφτά.
Έτσι έφερε πολλά λεφτά αυτός εκεί για να ξεγελάσει τον κόσμο. Ο κρίμα του που στο κάτω-κάτω είναι ένα ιστορικό όνομα Παπαντρέου. Στο φτιάξε το όνομα ο τελευταίος, ο Γιώργος. Λοιπόν, και μετά η συνέχεια όπως την ξέρουμε. Για πάμε. Μετά ήρθε ο αγαπημένος σας, ο comeback Συρία Μέρκελ και γύρισε αυτός πίσω. Πάμε σε επόμενη και σήμερα τα πράγματα όπως τα βλέπετε και όπως τα ζείτε. Καθόλου ρόδινα. Πάμε σε επόμενη γραμμή παρακαλώ. Ναι. Καλησπέρα. Βαγγέλης από Νίκαια. Έλα Βαγγέλη μου. Καλά είσαι Λεβέντη μου. Καλά Βαγγέλη, γιατί κάτι βράδια μου φέτει και ήσουν προς το τέλος και σε στρίμωχνα, τώρα μιλάς στο τέλος. Ναι. Κοίταξε να δεις. Εγώ είμαι πάρα πολύ στεναχωρεμένος. Για ποιο λόγο? Έχω πάει 2.000 φορές στη Γερμανία. Ναι. Τώρα αυτό παραδειγματίζω, έτσι. Ναι. Που αυτό ισχύει και για μας τους Έλληνες. Ναι. 2.000 εκεί αστυνομικοί και αυτά μιλάνε άπτεστα ελληνικά. Πού? Καλώς στο Σαν Πάολη, στο Αμβούργο. Αχα. Λοιπόν, εμένα με ξέρανε χρόνια γιατί πήγαινα ερχόμουνα. Ναι. Και σαν αρχιμηχανικός και σαν πλήρωμα και σαν. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, μου λέει πού πας μας ρε Βαγγέλη? Λέω έξω. Πηγαίναμε στην Ακρόπολη, εκεί, ένα μπαρ, Ακρόπολη λεγόταν, ναι. Μαζευόμασταν Έλληνες. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, όχι, μου λέει, ξέρεις, έχουν απεργία να πούμε και δεν. Λέω ταξί, απεργία. Λεωφορείο, απεργία. Εκείνο, απεργία. Ωραία γαμώτο. Ο ένας αστυνομικός μου λέει, ας σε πάω εγώ με τα αμάξι μου, να συναντηθείς με τα φιλαράκια σου και πάρε με τηλέφωνο μου, λέει, να έρθω να σε πάρω. Περίμενε. Και τι γίνεται? Όχι υπηρεσιακά εκείνη την ώρα. Καμία σχέση. Κάποιος γνωστός, ναι. Καμία σχέση. Φίλοι σου, λέω, 2.000 φορές έχω πάει εκεί και με βλέπει ο Κακλαμάνης και μου λέει... Ναι, σωστό. Σωστό. Θα σε πάω. Ναι. Λέω εντάξει, πήγαινε με. Λοιπόν, και τι έγινε ρε παιδιά? Μέχρι και οι τατάνες κάναν απεργία. Τι έγινε ρε παιδιά? Λέω, λέει έχουν οι φορτηγατζίδες, το θυμάμαι σαν σήμερα τώρα. Τι λέει ρε παιδιά? Έχουν απεργία. Πρόσεξε, δεν κουνήθηκε φύλλο. Δεν κουνήθηκε στη Γερμανία φύλλο. Τι αλληλεγγύη, Βαγγέλη, Ναι. Και το φινάλε ποιο είναι? Στο μυαλό μου, εμένα ξέρεις που πήγε? Το μυαλό μου. Εδώ κάνανε απεργία οι ταξιτζίδες και βάζανε σε ένα χαρτόνι ταξί και παίρνανε 5-5 κούρσες. Κάποιοι άλλοι θες να πεις? Ορίστε. Κάποιοι άλλοι θες να πεις όταν κάνανε απεργία? Δεν μιλάω για τώρα. Όχι παιδί μου. Λέω, Βαγγέλη, συγγνώμη. Όταν κάνανε λες οι ταξιτζίδες, για να λες κάποιον 5-5, εννοείς από την ίδια... Όχι, με παίρνει εμένα ο ταξιτζής να πάρουμε και αυτόν. Έπαιρνε 5 ταρίφες, δηλαδή καταλαβαίνεις. Κατάλαβα, ναι. Σε ένα χαρτί με μαργαδόρο ταξί και με το γιο ταχύ τους, έτσι. Αυτό ήθελα να πω, ότι δεν ήταν ταξιτζίδες, ήταν άλλοι που σπάγανε, κάνανε... Όχι, δεν έσπαγε κανείς τίποτα. Ταξιτζίδες ήτανε. Ταξιτζίδες? Ταξιτζίδες κλείνανε να πούμε τα ταξιά τους και έβαζε στο γιο ταχύ του με ένα χαρτόνι, έγραφε με μαρκαδόρο ταξί και δούλευε. Λοιπόν, αυτά τώρα μιλάμε για πολύ παλιά χρόνια, σωστά? Ναι. Λοιπόν, και έρχεται η στιγμή, σήμερα, γι' αυτό είμαι σκασμένος, για σήμερα μιλάω, τρέχουνε και καλά κάνουν το δίκιο τους οι αγρότες και οι λοιπά. Και μιλάει τώρα ο πρόεδρος των φορτηγατζίδων και λέει ρε παιδιά, ο δημοσιογράφος. Ναι. Δεν θέλω να αναφέρω πώς και πού και τι, γιατί εγώ δεν ακούω κι άλλα. Το περιστατικό πες μου, σωστά μόνο. Ναι. Το περιστατικό όμως είναι, ναι λέει είμαστε μαζί τους. Ξέρεις τι μου θύμισε? Είναι σαν και αυτά τα λαμόγια που πολέμαγε ο άλλος στην Αλβανία και εδώ πέρα αυτοί όλα τα λαμόγια, ναι η καρδιά μας είναι μαζί τους, η μας είναι κοντά τους. Τι είναι αυτά ρε που λέτε? Βγείτε έξω. Ναι, μαζί τους για δεν πήγατε. Μιλάω για το άκουσα και το γελάθηκα. Λέω κοίτα να δεις, εδώ δεν θα γίνουμε ποτέ άνθρωποι. Τέλος πάντων, για να ηρεμήσουμε λίγο την κατάσταση. Ναι, θέλω να πεις
να ήταν, θες να πεις, σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να είναι οι πανελλαδικές που είναι κάποιοι ειδικοί, πώς θα κάνουν, δεν τα ξέρω καλά συνδικαλιστικά, ρε. Δεν τα ξέρω, Βαγγέλη. Εγώ είμαι λίγο πιο μεγάλος, αλλά αυτά που έχω ζήσει στη ζωή μου, λέω, φίλε, δεν γίνονται αυτά. Να σε ρωτήσω κάτι. Εδώ πέρα η Μαρίκα, η Μητσοτάκη, μιλάει σε μία δημοσιογράφος και λέει ήταν ο μικρός. Όχι η Μαρίκα, η Ντόρα θες να πεις. Για τη Μαρίκα λέω. Α, τη Μαρίκα τότε. Ναι, και λέει σε μία δημοσιογράφο, λέει για το μικρό έτσι, για το μικρό που τον έβγαζε αναγκέφαλο και τα λοιπά. Για τον Μπακογιάννη. Και λέει, πιο κάτω, παραδίπλα λέει καθόταν η Ντόρα και έπινε τα ούζα της. Τι λένε, έπινες τα ούζα σου αλκοολικιά. Κατάλαβες τι εννοώ. Δεν με νοιάζει, ας μου κάνει μήνυση ό,τι θέλει. Δεν το ξέρω εγώ, όχι. Όταν ήταν, ναι. Βαγγέλη. Ζήτησε το από το σταθμό να σου βάλουν το τέτοιο, να τα ακούσεις. Ναι, παιδί μου, αλλά... η Μαρίκα στη δημοσιογράφο. Κοίτα να μάθει γράμματα το παιδί σου. Αυτό είναι άμυαλο. Αυτό είναι για τον Μπακογιάννη, το μικρό που έγινε και δήμαρχος. Και καθόταν, λέει, η Μαρίκα το λέει στη δημοσιογράφο. Λέει, καθόταν πιο δίπλα, λέει, τώρα και της λέω τώρα, κοίταξε, κάντονε για να μάθει γράμματα, να κάνει, να γίνει. Καθόταν, λέει, παραδίπλα και έπινε τα ούζα της. Δεν το κρίνω αυτό. Βαγγέλη, δεν με νοιάζει. Τα στραβά, αλλά στο αν έπινε και αν έκανε κάποιος δίπλα. Ναι, όχι, εμένα ξέρεις. Κατάλαβε, Βαγγέλη, δηλαδή δεν θέλω το. Εμένα ξέρεις τι με εξοργίζει, Λιάκο. Ναι. Ότι όλοι αυτοί, από και προγενέστερα ακόμα χρόνια, όλοι αυτοί οι δυνάστες, γιατί για δυνάστες πρόκειται, άσε λέει. Δεν τους ενδιαφέρει τι τραβάει ο λαός, αυτό να μου πεις γενικά. Ναι. Κοίτα, όταν σου ξέρεις το σκεπτικό τους που είναι. Άσε, δεν έχουν αρχηγό. Βαράτε. Κατάλαβες. Αυτό το βιολί έχουν αυτοί. Λοιπόν, ας αλλάξουμε κουβέντα τώρα. Ωραία. Και δύο λόγια θα πω έτσι για να... Πες μου, ναι, για να ανεβάσω. Ναι. Λοιπόν, μιλήσαμε, εγώ θέλω να δώσουν χείρα φιλίας ο Γιώργος από τα Μέγαρα και η κυρία με τα αυγά. Εγώ σου είπα ότι τρώγαμε 55 μέρες και πετάξτε η κυρία, ναι, λέει, δεν κάναμε καμία τροφοδοσία. 714 μέτρα βαπόρι, τάγκερ μαμούς, του Γουλανδρή, το Λιτζί Γουλανδρή. Λοιπόν, είχαμε κοτόπουλα μέσα. Αλλά τι έγινε, της ξέφυγε όμως η κυρία γιατί είναι πολύ γνώστης και λέω δεν γίνεται ρε φίλε. Να τρώμε, να πούμε, ξέρω εγώ, 55 μέρες αυγά. Για βάλε 200 αυγά κάθε μέρα. 70 άτομα πλήρωμα, 80. Πολλά αυγά. Να σου πω, αυτά πώς συντηρούνταν ρε Ευαγγέλη. Μα εγώ γι' αυτό πήρα τηλέφωνο να μάθω. Εγώ δεν πήρα να κάνω το ξύπνιο. Όχι ρε παιδί. Ρε παιδιά, τρώγαμε 55 από το Ρότερνταμ μέχρι το Χάρκ Άιλαντ, το Ιράν, το Περσικό. Κάναμε 55 μέρες και δεν σταματάγαμε πουθενά. Κάθε μέρα ο άλλος έτρωγε 3 αυγά, άλλος έτρωγε 4, άλλος 2. 200 αυγά σου λέω. Άρα δεν χαλάνε, δεν μπορώ να το ξέρω εγώ τι να σου πω. Όχι, εγώ έβαλα ένα φύλλο γιατί εγώ από κομπιούτερ και τέτοια είμαι σκράπας. Και καλά κάνω και δεν θέλω. Και το τηλέφωνο ακόμα είναι παλιά σκοπής. Δεν θέλω ρε παιδί μου, θα τα πούμε άλλη φορά γι' αυτό. Σωστά. Αλλά τι γίνεται. Και του λέω ρε εσύ για χτύπα. Το αυγό πόσο κρατάει, μου είπε τα δικά του, τι έγραφε εκεί πέρα. Του λέω για βάλε ρε παιδί μου, το αυγό στην κατάψυξη. Ναι. Ξέρεις τι μου είπε. Ναι. Κρατάει 1 χρόνο. Στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη. Εσύ μήπως το καράβι τότε είχατε κατάψυξη. Πού να το ξέρω εγώ. Ήξερα εγώ τι κάνει ο μάγειρας κάτω. Γι' αυτό λέω, δηλαδή το αυγό. Τότε γιατί πάνω στα αυγά βγάζουν μέχρι ημερομηνία και λέει με 14 Δεκέμβρη αυτή η φουρνιά. Όταν παίρνεις. Μπράβο, ναι. Εκεί βγάλανε ότι 2 εβδομάδες, 10 μέρες, έτσι, γιουβέτσι και γράφουνε. Ξέρω εγώ. Εκτός Ευαγγέλη, και αν το κάνουν εμπορικά, σου λέει να πάρει άλλα. Όχι, ας τα πετάξει. Άμα χτυπήσεις,
Και μάλιστα μίλησε στο κινητό του, λέει πόσο καιρό κρατάει το αυγό στη ψήξη, στην κατάψυξη, και του κατεβάζει και λέει 1 χρόνο. Κατάψυξη ναι ρε. Το έκαμε κατεψυγμένο αυγά, δηλαδή. Καταψυγμένο πώς θα γίνει μετά, τρώγεται το αυγό καταψυγμένο? Δεν το ξέρω, να μας δώσουν απαντήσεις είτε ο κύριος Γιώργος είτε αυτό. Δεν τα είχαν στη συντήρηση στο Χορταρά. Χορταρά λέμε εκεί που έχουν τις ντομάτες, τα αυτά, ξέρω εγώ, τα Χορταρά. Έχει άλλο ένα τέτοιο που είναι η κατάψυξη. Και τελικά του γράφει, μου λέει Βαγγέλη 1 χρόνο. Λέω άρα εγώ από περιέργεια. Ναι, αλλά κατάψυξη σου λέω βγαίνει το αυγό μετά. Πώς διάλογο συνέρχεται το αυγό από ό,τι είναι? Δεν ξέρω. Χτύπησε το κι εσύ στο τηλέφωνο σου. Ωραία. Ρώτησε ή να μας πει κάποιος που γνωρίζει. Εντάξει, Βαγγέλη. 1 χρόνο. Οκ, Βαγγέλη μου. Τώρα να χτυπήσουμε κανένα άλλο τηλέφωνο. Ευχαριστώ. Ναι. Έλα, θα τα πούμε. Γεια σου, Βαγγέλη, να είσαι καλά. Να ρωτήσω κάτι για τη φαγή και που είναι σημαντικό αυτό, αλλά το πούμε άλλη φορά. Να το πούμε ούτε θες να πάω στην επόμενη γραμμή, ρε Βαγγέλη. Θα σε πάρω αύριο. Ευχαριστώ, Βαγγέλη, να μην ακούτε. Να είσαι καλά, καλό βράδυ. Ό,τι θες για τη φαγή. Και ειδικά είναι για τη φαγή εγκλουβής. Αυτή τη διεθνής. Λοιπόν, παιδιά, ναι, και η κυρία Ηρόπροθες ωραία πράγματα είπε. Εγώ σας λέω την άλλη μέρα με αυτό ότι πήρε. Την ίδια μέρα πήρε και ο κύριο. Δεν είμαστε τώρα αντιπαλότητες εδώ πέρα και τέτοια. Μην κάνουμε πως είμαστε μια καλή παρέα και μετά βγάλουμε κανείς αποθυμένο στον άλλον. Δεν τα τη σπάνε κάτι τέτοια πράγματα. Θέλω να είμαστε με μια ευγένεια και κακώς το έχω πει και χθες. Εγώ φταίω και την ώρα και στο Γιώργο, του πω Γιώργο, όχι τέτοια κουβέντα, γιατί είχε δίκιο η γυναίκα. Ο Γιώργος είναι ευγενικός. Απορώ πως ξέφυγε, έτσι το είπα και χθες. Λοιπόν, πάμε σε επόμενη γραμμή. Παρακαλώ. Κύριε Ηλία, η Μαρία είμαι από Αρτέμιτα. Γεια σου, Μαρία. Λοιπόν, εγώ δεν θα μιλήσω ούτε για αυγά, ούτε για κατσίκες, ούτε για κότες, ούτε για τίποτα. Το κατεψυγμένο αυγό θα αρχίσει να πετάει μετά. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι τα μάθατε τι έγινε στη Βουλγαρία. Ναι. Μετά από πολλές εβδομάδες διαδηλώσεων, παραιτήθηκε η κυβέρνηση. Ναι. Και είναι λίγο πριν να μπουνε, θα μπαίνανε στο ευρώ. Ναι. Σωθήκανε. Σωθήκανε, δεν θα πεις τίποτα και είχαν και ποσοστά με μικρή διαφορά. 45,8 θέλανε να μην μπουνε, δεν θέλανε δηλαδή να μπουν στο ευρώ, και 45,5 θέλανε να μπουνε. Και ρίξαν την κυβέρνηση κατά της διαφθοράς. Οπότε αν εμείς όλοι συνεχίσουμε ενωμένοι και ξεκινάνε και τα φορτηγά δημοσίας χρήσης την Κυριακή 21 Δεκεμβρίου. Και τα Αγγελική και τα κρεοπολία, συγγνώμη για το Αγγελική, και τα κρεοπολία την Κυριακή θα είναι κλειστά σε συμπαράσταση των κτηνοτρόφων, των αγροτών και όλα αυτά. Για την Κυριακή θα ήταν ανοιχτά, Αγγελική? Ναι, έχει αρχίσει το εορταστικό. Είναι το εορταστικό, καλά λες. Είναι το προαιρετικό της Κυριακής που δουλεύουνε. Καλά λες, είναι το εορταστικό. Ναι, και τα αποφασίσαν όλα αυτά. Εντάξει, δεν πάει η κατάσταση. Μία στο TikTok βγήκε η κυρία Αγρότησα και επειδή πόναζε και έβριζε, θα πω, δημοσιογράφους, αστυνομικούς, κομματοκαταστάσεις, αυτούς τους τα κομματικά όλα αυτά, την πιάσανε γιατί μπήκανε στον εισαγγελέα για προσβολή πώς το λένε, που έκανε σε αστυνομικό, σε δημοσιογράφο και αυτά. Δεν ξέρω για ποια λες, γιατί ξέρουμε στο TikTok. Στο TikTok βγήκε και έβριζε δημοσιογράφους, έβριζε εισαγγελείς. Δεν ξέρω με τι τρόπο βρεις, γιατί είναι και μία λίτισσα μέσα στο TikTok, μια βγύρωστα μου είπαν, όμως έμαθα προθέσω, δεν είναι Ελληνίδα, είναι ξένη, μιλάει άπτεστα. Περίμενα, Αγγελική, να σου πω κάτι. Μαρία. Μαρία, η Αγγελική είναι στο βάθος. Στο βάθος. Όπως κατάλαβα, γιατί άκουσα και είπες σταμάτα Αγγελική, έχεις δίκιο. Λοιπόν, άκου Μαρία μου. Έπετυχα λοιπόν κάτι φορές και λέω καλά, τόσο αλητία ρε, και τι κάθονται και τη βλέπει κόσμος, θα πεις πώς μπήκες εσύ. Έπεσα πάνω και λέω να φύγω γρήγορα, να μην φαίνεται πως ούτε πως πέρασα από εκεί. Μια αλήτησα, η οποία είναι
Δεν υπάρχει πιο αλητεία και πιο βρωμιά και μου λένε πως αυτή βγάζει λεφτά γιατί βρίζοντας και μπαίνοντας ο κόσμος. Λοιπόν, κάτι τέτοιο τους αφήνουνε και με... Εγώ αυτήν δεν την έχω δει που μου λέτε. Μια μαύρα μαλλιά γύρω στα 25-30, πολύ αλήθεια. Πολύ... Μεγάλη αγρότησα ήτανε. Εντάξει τότε. Το γράφει και το Voice. Από το Voice News.gr. Δεν το ξέρω. Ναι. Αν είναι μία που έφερα και χθες κουβέντα, μία που βγαίνει και με στατιωτικά λίγο, αγροτικά κάτι τέτοια, αν είναι μία με κοντό μαλάκι. Μαμά, αν θες να μιλήσεις, πάρ' το τηλέφωνο. Μου ρίχνει και τις μούτζες μου. Λοιπόν, και επίσης, με μια τροπολογία που πάει να περάσει η κυβέρνηση, και αυτό στο Voice News το διάβασα, σήμερα, που θα περάσουν που αυτό, είναι για να τους πάνε, λέει, ό,τι οφειλές είχαν στο ΕΛΓΑ την περίοδο 20 με 22, θα τις περάσουν, λέει, στην ΑΑΔΕ, στην εφορία, θα βεβαιωθούν εκεί και θα χρωστάνε οι αγρότες με τέτοιο τρόπο ώστε τελικά να τους πάρουν και τα τρακτέρ. Ναι. Τους βάζουν δηλαδή να... Δεν ξέρω. Μην τις εξετάσουν μονάχα σαν αυτό τους φραπέδες και τους νέες καφέδες. Όχι, άμα μπείτε και στο Voice News που είναι αυτό που λένε και διαφημίζεται και στο Ιωμάχη FM που λέει και αυτά, τα λέει κανονικά όλα αυτά. Όλα. Ωραία. Ευχαριστώ, Μαρία. Να δώσετε χαιρετισμούς από τη μητέρα μου που μου κουνάει τα χέρια και κάνει το Muppet Show. Να σε καλά, Αγγελική στο βάθος, να σε καλά. Γεια σου, Μαρία μου. Γεια σας, καλό βράδυ. Ευχαριστώ. Γεια παιδιά. Λοιπόν, ναι, είπα αυτό ρε παιδιά τώρα για τους τύπους που βγαίνουν. Ρε, με τι τροπή είναι αυτή? Δεν θέλω, δεν μπορώ. Άλλη ώρα θα σου πω. Φέρω μου κάνα καφέ να πιω. Κάνα φραπέ, κάνω τίποτα άλλο καφέ. Τέτοιο στυλ είναι αυτή ρε, που κυριολεκτικά υποκριτές και με ένα αλήτικο τρόπο ρε παιδιά. Ρε. Το έλεγα και προχθές, χαρά στα κόμματά, δηλαδή αν η Νέα Δημοκρατία, αν αυτοί οι άνθρωποι είναι δικοί τους, πραγματικά δεν φτάνει το καλό που τους κάνανε. Είναι και με φτύσιμο στο κόμμα και αχαριστία. Ντρέπονται να πούνε ότι σαν τι με τον τάδε ρε. Πέστε τώρα αφού έχετε κάνει τις απατεωνιές. Πέστε το. Δεν είναι κακό από τη στιγμή που. Τι φόβος είναι αυτό να πείτε με τη φωτογραφία τάδε? Δεν θυμάμαι, λέει. Δεν θυμάται με τι φωτογραφία έχει βγάλει. Ωραία, κακομοίρα Νέα Δημοκρατία. Τι στελέχη φαίνεται είχες ή τι ειδικούς ανθρώπους είχες. Πώς προδίδονται. Λοιπόν, πάμε σε γραμμή, παρακαλώ. Ναι. Παρακαλώ. Εγώ να επενθυμίσω τώρα, βρίσκω ευκαιρία αφού δεν ακούω φωνή. 12 με 1 το μεσημέρι, πρόεδρος της Ελληνικής Λύσης εδώ, ο Κυριάκος Βελόπουλος. 12 1 κάθε μεσημέρι στο ράδιο Μάχη. Το ξέρετε βέβαια, αλλά εγώ είμαι λίγο ξεροκέφαλος σε αυτά. Λέω μερικά πράγματα που πιστεύω πως είναι χρήσιμα να ακούγονται. Πάμε σε γραμμή. Παρακαλώ, αν μας μιλήσουν. Έπεσε η γραμμή. Λοιπόν, 2-17-10 παιδιά. 2-17-10 είναι το τηλέφωνο που μπορούμε να επικοινωνούμε και να λέμε διάφορα εδώ, να ψαχνόμαστε με αυτά που συμβαίνουν. Όχι τόσο πολύ τα ακούτε αυτά. Είναι άλλες εκπομπές ακόμη πιο ικανές εδώ. Το έχω ξαναπεί σχετικά με τις καταλήψεις, με αυτά που κάνουν και που τι είναι, κραυγή λαού είναι. Τι είναι αυτοί που είναι εκεί πέρα, οι ευνοούμενοι είναι? Έχετε δει κανέναν, θα δείτε κάνα καφραπέ να είναι εκεί στους δρόμους να φωνάζει? Θα δείτε κάπως αυτή την κυρία, εκτός να πάει με την Πόρσε, με τι διάλογο αυτοκίνητα έχουν? Θα πάνε εκεί να φωνάζουνε? Όχι, αυτοί θα πάνε να παίξουν κάνα λαχνό εκεί πέρα. Μήπως πετύχει τους κακόμοιρους στην τύχη, καμιά τύχη. Εκεί αγωνίζεται και στα παντού και μπλόκα και όλα είναι ο Κοσμάκης που τυραννιέται. Που πάει να αγοράσει κάτι και πάει να κοιτάξει αυτό που βγάζει ο ίδιος σαν παραγωγή. Το βλέπει 10 φορές πάνω αλλού και αυτό το παίρνουν τσάμπα. Δεν μπορεί να μην επαναστατήσει, παιδιά. Δεν μπορεί να μην επαναστατήσει. Δηλαδή, κάποια στιγμή κάνει το κοροϊδό. Ακούς, κάνει το κοροϊδό. Εγώ πιστεύω ότι έτσι έχει φτάσει ο λαός εδώ που έχει φτάσει. Και αυτοί οι άνθρωποι που έχουν αδικηθεί. Τους κόβεις τα, τους πας τα, τους λες αυτό, δεν τους βοηθάς. Τους αλλάζεις τα φωταστροφές, του αλλάζεις εκεί, τους φάζεις τα ζώα εκεί που είναι συνυφασμένοι, έχω ξαναπεί, η οικονομική του ζωή αλλά και η συναισθηματική του ζωή.
Και μετά θέλουν να σου φερθεί καλά, να μην κάνει μπλόκα. Ή μπλόκα θα κάνουνε. Θα αναποδογυρίσουν τα πάντα οι άνθρωποι. Δεν το κατάλαβα. Απορώ, ρε παιδιά, κάτι υπουργοί πως βγαίνουν και να συναντηθούμε. Τα απόγευμα τους περιμένουν. Δηλαδή, σαν να μην τρέχει τίποτα. Ρε. Αντί να πούνε, δώστε. Ρε. Πού είπε στο ΑΠΕΝ, το άκουσα το Βελόπουλο που δίνει πάντα πραγματικά λύσεις ρεαλιστικές. Κάντε ένα πάγωμα σε κάτι που χρωστάτε, ρε άνθρωποι. Δείξτε ότι, ξέρετε κάτι, κάναμε βλακίες. Να σας βοηθήσουμε τώρα σε μερικά πράγματα. Παγώστε, κάντε. Τα είπε τώρα, μην μεταφέρω εγώ λες και όταν τα μεταφέρονται καλά δεν είναι και καλό, ας πούμε, για ένα πολιτικό αρχηγό. Τα βλέπετε εκεί πέρα, τα βλέπετε στη ΒΕΒ, βλέπετε τις συνεντεύξεις και καταλαβαίνετε τι λέω. Και όποιος άλλος λέει να πει κάτι σωστό. Αλλά αυτό είναι πολύ σωστό. Παγώστε, βοηθήστε και παίρνει κι ο άλλος μια ανάσα και λέει αμάν, κάνε μια κίνηση για μένα. Όταν βλέπετε ότι το δουλεύετε, έλα λες να αντιθούμε. Αφού δεν το λέγεις τόσο καιρό. Τώρα που κατέβηκες έξω, φωνάζεις, τώρα θα το ζητάς συνάντηση. Τόσο καιρό δεν μπορείς να δώσεις να μην βγεις στον δρόμο. Λοιπόν, μεσημέρια λοιπόν αυτό, το 12 με 1 που είπα και πάντα με το Χίο που τον ευχαριστώ που χθες που βγήκε και με έσωσε και λίγο γιατί κουβεντιάσαμε και πραγματικά εγώ έβρισκα εκείνη την ώρα ήταν για μένα και μια βοήθεια κυριολεκτικά στην ώρα που είχα να κάνω σχόλια, αλλά τώρα άλλο να μιλάς που έλεγε και αυτά τα ουσιαστικά πράγματα και έπαιρνε ένα άλλο χρώμα η εκπομπή που συνέβαινε αυτό που δεν μπορούσαμε να βγάλουμε γραμμή. Ο Στέφανος Χίος κάθε Σάββατο, πολλές φορές το λέμε και θυμίζουμε και αυτό, 4 με 7 ράδιο Μακελάριδης. Και τώρα που ερχόμουν άγουγα, είναι σε ωραίες συνεντεύξεις και δεν το ξέρω αυτό είχα πει ένα βράδυ το προστατικό με το Γιαλαμά, γιατί πέτυχα να ξέρω τον πατέρα του. Εκεί σε ένα καφενείο της Αμπουκάς, κακής μορφής αυτό το σόι. Κρίμα, Θεός χωρέσει το παιδί που έφυγε. Αλλά άκουσα και από αυτό που είχε ο Χίος, που έλεγε τον Άκη τον Πάνο πώς σκότωσε όταν πήγε αυτός να κάνει τσαμπουκά στο πατέρα, στην κόρη μπροστά, να τους ξεφτυλίσει και βέβαια τον καθάρισε Άκης ο Πάνο. Αυτό άκουσα στον δρόμο και θυμήθηκα και αυτά τα λόγια που άκουσα εγώ στη γειτονιά μου από τον άνθρωπο τον καφετζή που μπήκε μέσα και πήγε να τον πνίξει ο πατέρας αυτού του Γιαλαμά μια πρωτοχρονιά χωρίς τίποτα, κουστιμαρισμένος και ξαφνικά εκεί που ήταν αντί να πήγαινε καφέ πήγε να το πνίξει. Του λέω ρε Γιάννη σίγουρα ναι, μου λέει πολύ κακός άνθρωπος. Λοιπόν, όταν ακούω λοιπόν για αυτό το γιο πώς τον σκότωσε ο Άκης, δεν μπορώ να το πάρω και λίγο πώς το γραφτό έτσι είναι σαν να πληρώνουν κάποιοι κάτι. Δεν μπορεί να είσαι έξω ή να πας σε έναν πατέρα και τρώσει την κόρη θα την έχω με το ζόρι ή να μην το σεβαστείς σε μερικά πράγματα. Άμα μπορεί θα σε σκοτώσει. Λοιπόν, πάμε σε γραμμή. Παρακαλώ. Γεια σου Ηλία, καλησπέρα. Τι κάνεις? Η Μάρα είμαι. Γεια σου Μάρα. Πήρα και πριν, κάποια στιγμή που έλεγε δεν άκουγες. Εγώ προφανώς έχω πρόβλημα με το σήμα μου και δεν... γιατί έπεσε η γραμμή. Έπεσε η γραμμή και όχι μόνο αυτό, αλλά είπα και στον κύριο Αντώνη μέσα στο τηλεφωνικό κέντρο. Δεν ξέρω μπορείτε να το δείτε. Ρε παιδιά, παίρνω από το σταθερό που πόσους μήνες είσαι εσύ εκεί τουλάχιστον, όλους αυτούς τους μήνες δεν είχα κανένα πρόβλημα. Από χθες που δημιουργήθηκε αυτό με το θέμα του δικού σας κέντρου, παίρνω και το λέω στον αέρα, δεν ξέρω γιατί, ενώ από το κινητό βγάζω γραμμή άσχετα αν δεν είναι καλό το σήμα, από το σταθερό μου λέει ότι είναι εκτός λειτουργίας. Ναι. Ναι. Κοίταξε, δεν μπορώ να το κρίνω τεχνικά αυτό. Αν τα ακούς από όλους, τότε όλα γίνονται στην Ελλάδα. Κάποιο τηλέφωνο ή κάποιο ραδιόφωνο ή να πειράζεται και τέτοια. Αλλά μου λες όμως ότι παίρνεις από άλλο τηλέφωνο και βγαίνει, τότε πάει να πει ότι μπορεί να φταίει και το δικό σου. Δεν ξέρω, γιατί εγώ δεν έχω κάποιο πρόβλημα με τα δεδομένα αυτά της τηλεφωνίας που όλοι έχουμε. Είναι εντελώς, δεν μπορεί δηλαδή για ένα συγκεκριμένο νούμερο που μέχρι προχθές δεν είχε θέμα και από χθες λέει είναι εκτός λειτουργίας. Εννοείς από χθες που έπαιρνες για να βγάζεις γραμμή και σου λέει εκτός λειτουργίας και συνεχίζει και σήμερα. Συνεχίζει και σήμερα από το σταθερό μου.
πρόβλημα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, εντάξει. Ανεξαρτήτως αυτό δηλαδή, θέλω να πω και να ενημερώσω λίγο, να το ακούσει και πολλοί κόσμος, γιατί έπαιζε στην αντίληψή μου και να το ακούσεις κι εσύ. Ένα σκάμ, ένα email το οποίο είναι ψευδές και μπορεί να έρθει σε πάρα πολύ κόσμο. Εντάξει, κάνει λίγο μπάμα, αλλά κάποιοι μπορεί και να μην το καταλάβουν. Έρχεται λοιπόν εκ μέρους του Υπουργείου Ανάπτυξης και λέει στους απλούς ανθρώπους, στους απλούς πολίτες, ότι με την απόφαση του Υπουργού κυρίου Τάδε κλπ. Έχει εγκριθεί το πρόγραμμα Χριστουγεννιάτικη υποστήριξη, όπως το λέω, Χριστουγεννιάτικη υποστήριξη οικογενειών 2025. Ναι. Τι λέει αυτό? Λέει λοιπόν ότι το Υπουργείο Ανάπτυξης έχει εγκρίνει ένα κονδύλι και σε αποστέλει σε όλο τον κόσμο για να τους δώσει πόσα κιλά αρνί, πόσα κιλά κατσίκι, διάφορα προϊόντα δηλαδή, φέτα, γάλα, οτιδήποτε, να μην τα πολυλογώ, και δίνει αριθμούς IBAN, ζητάει 100 ευρώ για να κατοχυρώσει ο κάθε ένας τη θέση του, δηλαδή εξισαφήξει τη μία θα λέει έτσι, την άλλη θα λέει αλλιώς, και ζητάει να μάθει πληροφορίες, ποιος είναι ο αρχηγός της οικογένειας, από πόσα μέλη αποτελείται αυτή η οικογένεια, να δώσει κάποια στοιχεία. Αυτά είναι τα δολώματα. Αυτά είναι τα δολώματα. Απλώς το λέω γιατί μπορεί να ακούνε και μεγάλοι άνθρωποι που για κάποιο λόγο δεν ξέρεις πώς μπορεί να πέσει στα χέρια τους αυτό. Ναι. Κάποιοι ελαμόγια είναι που κάνουν αυτό, αλλά να σου πω, καλά, δεν καταλαβαίνει κανείς ότι αν σου ζητάει 100 ευρώ και αυτά μου είπες, λιγότερα λεφτά κάνουν από τα 100 που θα δώσεις. Και ειδικά θα σου πω κάτι, έχω μια φίλη η οποία δουλεύει σε μεγάλο όμιλο σούπερ μάρκετ, έτσι να μην τον... πολύ γνωστό που τον αγαπάς και εσύ πολύ αυτόν τον όμιλο. Λοιπόν, άρα το σκλαβενίτη θα λες, προχώρα. Γι' αυτό έχω πει καλά κουβέντες, γιατί έχω ακούσει καλά τις κουβέντες, δεν έχω λες και παίρνω λεφτά από το σκλαβενίτη. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, και έχω μάθει λοιπόν εκ των έσω ότι ειδικά με αυτά που γίνονται με τα αμνοερήφια, είναι ζήτημα εάν θα φτάσουν και στα μαγαζιά αυτές τις μέρες τέτοιου είδους κρέατα, παιδιά. Τι κρέατα εννοείς? Αρνί και κατσίκι. Αν θα φτάσει, δηλαδή θέλει να πει να μην έχουνε? Ναι, γιατί το έλεγα, το συζητούσα χθες συγκεκριμένα και μου είπαν ότι δηλαδή είναι ακόμα σε μια κατάσταση την προηγούμενη ακριβώς που ξημερώνουν τα Χριστούγεννα σε 10-12 μέρες, πως είναι 14, και ο κόσμος θέλει να κάνει τα ψώνια του, είναι στον αέρα εάν θα φτάσουν στα καταστήματα κρέατα, αρνιά. Αφού πετσοκόψανε το ελληνικό κρέας, φυσικά λογικό είναι αυτό. Και μετά μου λένε να μην επαναστατήσει ο κόσμος. Ναι, αυτό ακριβώς. Πού θα φτάσουμε, αφού πετσοκόψανε το ελληνικό κρέας, σφάξανε 600 εκατομμύριο προβατάκια. Άντε με τις ευλογές και τις ξευλογές και τις μην πω τίποτα. Άντε ποιος θα το φάει αυτό. Λογικός άνθρωπος δεν τα τρώει αυτά. Και ρεπαντρέπονται αυτοί που τα σκαρφίζονται. Να σου πω κάτι, και ρώτησα και εγώ. Άντε πια. Εδώ μας άλλαξαν την Παναγία από όταν με το COVID κάνανε πειράματα στους ανθρώπους γρήγορα. Μην πω τίποτα. Εκεί κάνανε να πεθάνει κανένας άνθρωπος. Και από εκεί μετά αργότερα τι γίνεται. Στα προβατάκια δεν μπορούσαν να κάνουν εμβόλια να σώσουν το κοσμάκι. Καταρχήν θα σου πω κάτι. Εγώ προσωπικά δεν έκανα ούτε ένα εμβόλιο από αυτά τα mRNA. Ούτε ένα, ούτε τα παιδιά μου. Καλά έκανες. Ούτε ένα, όχι μισό, δηλαδή προτιμούσα και λόγω εργασίας ήμουνα, ξέρεις, από τους σταμπαρισμένους ανεμβολίαστους, αλλά ποιος με ενδιέφερε, και πήγαινα κάθε εβδομάδα και έκανα 2 rapid test, Τρίτη και Πέμπτη. Ήταν ρητή εντολή για να μπορούσα να προσέλθω στη δουλειά μου. Δεν με ενδιαφέρει. Είχα βρει ένα φαρμακείο το οποίο το είχε κατεβάσει, ενώ είχε ξεκινήσει αρχικά η τιμή από 10 ευρώ. Εγώ είχα βρει ένα με 5 και έδινα 40 ευρώ το μήνα. Να σου πω κάτι, εκεί που ήταν να πάρω ένα ζευγάρι παπούτσια, όχι, θα τα δώσω για αυτό το σκοπό. Καλά έκανες. Την παρένθεση, και για να μην σε καθυστερώ. Πες μου, γιατί περιμένουν. Ναι. Σε αυτές τις περιπτώσεις να ξέρεις ότι θα φύγει πολύ, πώς το λένε, αυτά τα γουρουνάκια, το χοιρινό. Το χοιρινό. Βέβαια. Ναι, σε αυτά δηλαδή, επειδή θα λείπει, θέλω να πεις το αρνί. Ακριβώς, και
γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Ωραία, δεν έχει. Χθες λέει φέρανε ένα, ξέρω εγώ, και αυτό δεν ξέρω πού προέκυψε. Δεν ξέρει, μπορεί να βρουν και καμιά άρρωστη τα χοιρινάκια του μέρες. Δεν αποκλείεται. Λοιπόν, σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Πια με όλα αυτά και κλιματικές αλλαγές και παγκόσμιο κλίμα και τα παραμύθια που ξεκινήσανε σε όλο αυτό το παγκόσμιο πατατράκ που υπάρχει ο κόσμος, και όχι μόνο στην Ελλάδα, αυτά τα παραμύθια πράσινα, όλα αυτά δεν μπορούμε να φέρνουμε ευθύνη και σε ένα ράδιο, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία μας έχουν υποπτεύσει και τα έχουμε κυνηγήσει όλα τα χρόνια, τα παρακολουθούμε από κοντά. Άντε πια που υπάρχουν τέτοια πράγματα. Λοιπόν, πάμε σε κλιματικές αλλαγές και τέτοια. Πάμε σε γραμμής παρακαλώ, ναι. Ναι, κύριε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Γεια, Κωνσταντίνος, Κωνσταντίνος είμαι. Γεια σου, Κωνσταντίνο. Καλά είσαστε? Εδώ, Κωνσταντίνο, εδώ, εσύ πώς πάει? Και εγώ εδώ τραβάω ξενύχια και χιλιόμετρα. Πώς πάει η δουλειά, Κωνσταντίνε? Καλά πάει η δουλειά, στεναχωρημένες με αυτές τις μέρες που είναι λείπει το κορίτσι μου. Βέβαια. Είμαι σε κάθε γιορτή είναι πιο δύσκολο ότι είναι πιο πολύ στενοχώρια, πιο βαριά όλη η οικογένεια. Τι λες τώρα, σιγά μη δεν είναι. Πατέρας, όποιος είναι πατέρας μπορεί να σε καταλάβει, η μάνα. Ακριβώς. Ήθελα να πω για το σύντροφο, τον Τσίπρα. Ναι. Για το βιβλίο, το διάβασες, το βρήκες? Εγώ να διαβάσω το βιβλίο? Δεν τρεπόταν για αυτά που έγραφε εκεί μέσα. Δεν πάει να πάρει κανένα δικό μου βιβλίο να ξεστραβωθεί λίγο. Δεν τρεπόταν αυτά που έγραφε εκεί μέσα ο Κοπρίτης. Δεν τρεπόταν. Έβγαλε όλους τους άλλους άχρηστους και λέει αυτός τα έκανε όλα καλά. Και οι άλλοι άχρηστοι, όλοι οι συντρόφοι του. Δηλαδή μόνο από αυτό καταλαβαίνεις την ποιότητα του ανθρώπου. Καταλαβαίνεις την ποιότητα του ανθρώπου. Αυτός ο άνθρωπος πρέπει να πάει φυλακή. Αν με το καλό έρθει ο Βελόπουλος και τον βάλει αυτόν ειδικά φυλακή με τόσα που έκανε και δεν έχει τσίπα πάνω του, λοιπόν, το Βελόπουλο, ειδικά αυτόν τον βάλει φυλακή, θα τον κάνουν χρυσό οι Έλληνες. Και να μην είμαστε όλοι μας, αν και δεν είναι αυτό, μέσα χρυσόψαρα, να ξέρουμε όταν πάμε στην κάρπη και να θυμόμαστε τι έχει κάνει ο καθένας. Και ειδικά αυτός ο Κοπρίτης έχει κάνει. Που δεν έχει δουλέψει ποτέ. Και μέσα στο βιβλίο του, άμα ήταν άντρας και φόραγε παντελόνια, αλλά δεν είναι άντρας, γυναικωτό είναι και το προκαλώ να μου κάνει μήνυση, θα έγραφε για την κόρη μου ότι κακώς βγάλαμε 15.000 έξω από τις φυλακές βαρυπινίτες, οι 300 πολύ επικίνδυνοι, και ένας από αυτούς που είχε βγάλει αυτός και ο Παρασκευόπουλος, άλλος Αλιτάμπουρας, σκοτώσαν την κόρη μου. Μέρα μεσημέρι. Και βγαίνει ο Κοπρίτης και μιλάει. Έδωσε τη Μακεδονία να δώσει και το Αιγαίο τώρα. Λες είναι το χωράφι του πατέρα του. Σέβ το ράδιο που με φιλοξενεί τώρα, που τι έξερα θα του έλεγα. Φυσικό, λογικό είναι, ρε Κωνσταντίνο. Κατάλαβες. Ο Βελόπουλος τον τρεβάλει, αυτό είναι πρώτα φυλακή. Και αν οι φυλακές είναι γεμάτες που λέει ο Τσίπρας, θα τον πάει στο κουδί απάνω για εκτέλεση. Να ξεβρωμίσει ο τόπος. Από αυτά τα συχαμένα τα υποκείμενα που βγαίνουν και μιλάνε. Χωρίς να έχει ιδέα πολιτική, χωρίς να ξέρει αγγλικά, από διπλωματία, από πολιτικές επιστήμες, και παρήγησαν τον πρωθυπουργό της χώρας. Και με τις κολοτούπες επί 7 μήνες έβαλε τη χώρα 105 δις μέσα. Την πλάτη δικιά μας. Δεν μιλάω, σ' ακούω. Τι να πω, από πού να πω και από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω. Όλοι αυτοί οι κοπρίδες που παίξαν τη χώρα στα ζάρια πρέπει να πάνε φυλακή. Μόνο αν διάβασε το βιβλίο, μόνο τον Καπένο βγάζει λίγο απ' έξω. Μήπως το ξαναχρησιμοποιήσει αυτό. Δεν το διάβασα εγώ μεταξύ μας, Κωνσταντίνε, δεν το... Ναι, σου λέω μόνο τον Καμένο δεν ακουμπάει πολύ, μήπως το ξαναχρησιμοποιήσει πάλι. Αυτός πάει και αυτός υπέραψηφίζει και μετά λέει φεύγω. Δεν στο κρύβω. Άκου Κωνσταντίνα, μην είμαστε υποκριτές. Δεν στο κρύβω, δεν θα τα αγόραζα ποτέ. Αλλά δεν στο κρύβω πως όπου είδα κομμάτι του διάβαζα για να καταλάβω, γιατί διαβάζοντας ένα βιβλίο ενός ανθρώπου καταλαβαίνεις και το χαρακτήρα του ανθρώπου. Μα δεν το έγραψε έτσι μόνος το του. Ήθελα εγώ. Έτσι ήθελα να το μάθω. Κάποιος του το έγραψε. Δεν έχει αυτός την ικανότητα να γράψει βιβλίο. Και πήγα τα χρυσόψαρα εκεί στο παλάσι και βαράγανε παλαμάκια. Πού βαράτε ρε παλαμάκια? Θα σηκωθούν οι κολοκοτρονοί από τους τάφους. Το προδότη της Μακεδονίας. Δικιά του ήταν η Μακεδονία.
Πήγε στο στρατό αυτό, πολέμησε ποτέ για την πατρίδα, έχει πολεμήσει η οικογένειά του. Όπως έχουν πολεμήσει οι δικές μας οικογένειες. Για να είναι από τη χώρα ελεύθερη και να παριστάνει αυτό στο πρωθυπουργό. Πού θα πάει με αυτούς η χώρα? Να πάει πού? Μια χώρα καταχρεωμένη, μέσα στον τάφο. Η Δώρα ήξερε καλά οικονομικά. Και θα σου πω θα σου πάρω ένα λεπτό ακόμα. Η Δώρα μου είχε πει, μπαμπά, η χώρα τέσσερα πράγματα θέλει. Ποια είναι η Δώρα Τσιλέου? Και δεν χρειαζόμαστε, μου λέει, πέμπτο. Ποια είναι Τσιλέου? Να στηθούν καλά, μου λέει, πρώτα η ναυτιλία, εφοπλιστές, ο τουρισμός, 2, η κτηνοτροφία, 3, και οι αγρότες, 4 που κυνηγάμε τώρα τους αγρότες που τους φάγαν τα λεφτά. Οι φραπέδες, οι λεκέδες, οι χασάπιδες και οι μανάβιδες. Σε ένα ξεφτυλισμένο κράτος. Πώς θα να το πεις? Οι άνθρωποι που μοχθούν μέσα στη γη, σκάβουνε, βρέχονται, βαριά τα χώματα, παιδεύονται και μέσα στα φυτοφάρμακα πηγαίνουν όλοι από καρκίνο. Λοιπόν, και πιάσανε και τα λαμόγια και σφάγαν τα λεφτά και αγοράζανε Φεράρι και Πόρσε. Βρε, δεν πάνε στο διάλο όλοι. Δεν πάνε στο διάλο όλοι, βρε. Δεν τρέπονται τα καθήκια. Και ένας εισαγγελέας δεν υπάρχει να τους μαζέψει. Ποια επιτροπή? Τι να την κάνουν την επιτροπή? Επιτροπή. Όπως κάνανε στα Τέμπη. Ποια επιτροπή? Έπρεπε να έρθει η γυναίκα από τις εισαγγελέας από την Ευρώπη για να τους ξεφτυλίσει. Εδώ οι εισαγγελείς δικής μας που είναι? Γιατί τους πληρώνουμε? Για να να δικάζουν καμία κλίση για την τροχέα, για να πιάνουν και κανένα περζόνι που πηγαίνει έρχεται πέρα εδώ άρρωστο, χωρίς να πιάνουν το κοντρέμπορα. Ντροπή τους και έσχος. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ντροπή τους. Ευχαριστώ, Κωνσταντίνε. Να πάνε να πληγούν όλοι μαζί. Κύριε Ηλία, συγγνώμη για την ένταση. Όχι τίποτα. Σε καταλαβαίνω. Είναι δυνατό. Δεν σταμάτησα πουθενά γιατί έχεις δίκιο σε όλα. Καλό σου βράδυ και. Ευχαριστώ. Όσο μπορείς να αντέχεις τον πόνο. Θα τους βάλει φυλακή. Είδες, μιλάει καθαρά, με δυναμική, που έχει τα κάκαλα και τους ξεφτιλίζει. Και κρύβονται σαν αλεπούδες. Γιατί δεν βγαίνουν μπροστά να τον αντιμετωπίσουν? Γιατί βρωμάνε από πάνω μέχρι κάτω. Παντού βρωμάνε. Όπου σκάνδαλο χωμένοι μέσα. Όπου λεφτά από πίσω. Και είναι με 40 σπίτια ο καθένας και 50 σπίτια και 100, χωρίς να έχουν δουλέψει ποτέ. Ντροπής. Πλούσιους πολιτικούς, πλούσιοι πολιτικοί με φτωχούς πολίτες. Και με γέρους χωρίς σύνταξη. Και αυτοί βγαίνουν μπροστά πάλι να μας σώσουν. Να σε καλά, Να σε καλά. Ντροπής τους. Να σε καλά, Κωνσταντίνε, και να αντέχεις τον πόνο σου. Κύριε Ηλία, και με συγχωρείς πολύ για την ένταση. Καλό σου βράδυ, Κωνσταντίνο, και να αντέχεις τον πόνο για πολύ. Το παιδάκι σου, τι μου λες τώρα. Και ευχαριστώ για το σταθμό. Μια κουβέντα έχω. Έλα, πες μου. Ναι, αυτό που κάνανε τώρα θα το πληρώσουν. Και από μένα και από το Θεό. Και από μένα και από το Θεό. Το είχα πει και τότε στην πόρτα του νεκροταφείου. Ότι εκεί που σκοτώσαν το κορίτσι, υπογράψα και το θάνατό τους. Κάτσε εδώ, είμαστε, μιλάμε μια φορά το μήνα πόσο βγαίνω. Λοιπόν, να δεις τι καλά θα το πληρώσουνε. Εγώ σε αλεπούδες δεν θα γονατίσω, κύριε Ηλιά. Ποτέ μου. Θα πάω να βρω την κόρη με ψηλά το κεφάλι. Και να τους πω τώρα, γεια σου, ήρθα. Όπως θα ακούς ακριβώς. Κωνσταντίνε, καλό σου βράδυ. Καλό βράδυ, ευχαριστώ πολύ. Ένας πατέρας τώρα που μου σκοτώσει το παιδί. Είναι δυνατόν? Τι θες ο άνθρωπος, πώς θες αλλούς να ξεσπάσει και πώς να ξεπλύνει λίγο με λόγια, λίγο τον πόνο του, λίγο τι πιάνεται το παιδί, δεν έρχεται πίσω. Αλλά λοιπόν, πάμε σε γραμμή, παρακαλώ. Καλησπέρα, Λιακό. Καλησπέρα, γεια σου Πάνο. Πόσο δίκαιο το ξέσπασμα του κ. Κωνσταντίνου. Πόσο δικαιολογημένο. Τον άνθρωπο είναι δυνατόν να σκοτώσει το παιδί. Έχουμε πραγματικά να το πληρώσουμε και εδώ και όταν ψοφήσουν. Σε αυτές τις περιπτώσεις, Πάνο, πάει η δικαιοσύνη της ηθικής, πάει της Αντιγόνης η δικαιοσύνη, πάει η δικαιοσύνη όπως Παπασίφος, εκείνος που σκότωσαν το παιδί, μπήκε μέσα στο δικαστήριο, περίμενε να δικαστεί, το καθάρισε, γιατί υπάρχουν και κάποιοι άγραφτοι νόμοι. Δεν γίνεται το παιδί σου και μετά να νιώθεις πόσο δύναμη να έχεις να αντέξεις σε κάτι μωρέ τέτοιο. Λοιπόν, ναι, αλλά πάμε, ξέρουμε ότι από τη δικαιοσύνη του Θεού δεν γλιτώνει κανείς. Ούτε ένας. Το πιστεύω ακράδαντα. Κανείς δεν θα γλιτώσει. Εδώ θέλω τη δικαιοσύνη σε κάτι τέτοια εγκλήματα βιασμούς. Εδώ δυστυχώς δεν υπάρχει. Εδώ τι θέλω τη δικαιοσύνη. Που έχουμε, ποια δικαιοσύνη. Λοιπόν, πολύ σύντομα να ανακρατήσω τη γραμμή. Ναι.
Ηλία μου, από μια κυβέρνηση που είναι προσκυνημένη μέχρι το μεδούλι, που εκτελεί και υπηρετεί εντολές των λεσχών, στις λέσχες, στις στοές, μέχρι Κεραίας, όπως τα ακούς. Μην περιμένεις κάτι διαφορετικό. Σκότωσαν χιλιάδες κόσμο με γνώθη σε αυτό, με τα εμβόλια. Χιλιάδες κόσμο. Τώρα σκοτώνουν, τώρα έχουμε τα προβατάκια, τα κατσικάκια. Λοιπόν, δεν υπάρχει ευαισθησία, δεν υπάρχει φιλότιμο, δεν υπάρχει τίποτα σε αυτούς. Πιστεύω ακράδαντα αυτό που είπε η γυναίκα του παππούλη, που δόξα μεγαλοδύναμο είναι καλύτερα, αλλά τελικά τα σκότωσαν τα πρόβατά του. Δεν ξέρω αν τα άκουσες. Ναι. Τα σκότωσαν. Ναι, η κοπέλα, μάλιστα η κόρη του, ανέβασε μια συγκλονιστική φωτογραφία. Συγκλονιστική. Λέγανε πως κάποιος μου είπε προχθές επάνω το ότι επειδή ήταν ειδικής ράτσας, ποιος μου το είπε και με ξεγέλασε, ότι ήταν ειδικής ράτσας και την γλιτώσανε. Γιατί είπα εγώ το ότι πάει. Όχι, και η κόρη του κακομοίρα έλεγε πού είστε τώρα, πώς το έλεγε εκεί. Όχι. Η κόρη του δυστυχώς ανέβασε μια φωτογραφία που ξεσκίζει την καρδιά. Όχι τη σκίζει, την ξεσκίζει, που γράφει τέλος. Ναι. Και δείχνει ένα άδειο χώρο. Άδειο. Ναι. Λοιπόν, τα τομάρια. Έχουμε να κάνουμε με σατανάδες, με σατανιστές, που είπε και η μάνα της κοπέλας. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Μην περιμένουμε τίποτα, μα τίποτα καλό από αυτούς. Πρέπει να φύγουν όχι σήμερα, όχι χθες, χρόνια πριν έπρεπε να έχουν φύγει όλοι αυτοί. Και κλείνοντας, φοβάμαι ένα βίντεο που είδα και μακάρι να κάνει λάθος ο πρόεδρος Ελληνικής Λύσης, ο κ. Βελόπουλος, που μίλησε για σενάριο οικουμενικής κυβέρνησης. Ότι θα συγκυβερνήσουν Πασόκ και Κινάλη, το σημερινό Πασόκ, και Νέα Δημοκρατία. Εύχομαι ολόψυχα να κάνει λάθος. Και κλείνοντας, αν και η προφητεία του Γεροντάκου Παεσίου λέει ότι θα φύγουν νύχτα, με οικουμενική θα ξεκινήσουν όλα. Η οικουμενική είναι η συγκυβέρνηση. Και τα συνδυάζω έτσι. Θα δείξει. Πάνω. Ναι, πάνω. Καλό. Πάντως όλα βγαίνουν με τρομερή μαθηματική ακρίβεια. Και για να είπε ο Γεροντάκος ότι με οικουμενική θα ξεκινήσουν, μάλλον θα έχουμε συγκυβέρνηση. Καλά, που θα είναι η τελευταία, πιστεύω, πριν τα γεγονότα. Δεν θα κρατήσει πολύ. Δεν θα κρατήσει πολύ, γιατί έχονται πράγματα. Λοιπόν, να είσαι καλά. Να είσαι καλά, Ηλία μου. Καλό βράδυ, πολύ. 2-17-18.000 παιδιά, ράδιο μάχη. Αυτό το ραδιόφωνο που είναι όλων των κομμάτων, όλων των χρωμάτων. Εγώ έτσι το έχω δει και έτσι το έχω αντιμετωπίσει και έτσι το βλέπω έξω όπως μιλάνε. Κάθε κόμματος μου έχει φέρει κουβέντα. Ξέρω εγώ, εκτός το λένε εμένα για Γεια κύριε Μπούμπα. Λοιπόν, πέστε σχετικά με το ραδιόφωνο αυτό. Έτσι, δεν είναι τυχαίο που βγαίνουν άνθρωποι, πιστεύω, και διαφόρων τοποθετήσεων. Γιατί αυτός ενδιαφέρει να ακούσει την αλήθεια, παιδιά. Αυτούς τους καιρούς ο Έλληνας θέλει να ακούει αλήθειες. Και αυτό το ραδιόφωνο σε όλες τις εκπομπές λέει τις αλήθειες. Είναι η ώρα. Λοιπόν, ο άνθρωπος που περιμένει τώρα στο τηλεφωνικό κέντρο να περιμένει, βγαίνει σε λίγο αφού ακούσουμε την αλλαγή της ώρας που είναι δευτερόλεπτα. Πάμε. Πάμε στην γραμμή την επόμενη. Παρακαλώ. Σαλάμ αλέκουμ, αδέρφος. Αλέκουμ σαλάμ. Καλά είναι αφεντικός. Λογικά, ξέρεις, ούτε δάκρυ πολύ, ούτε κλάμα. Μια ισορροπία, ξέρεις, με ευχαριστεί εμένα αυτό. Το Έλληνα, μετά πάει μπουζούκια, χορεύει τραπέζι, μετά βγαίνει βράδυ, πλέον λογαριασμό, κλαίει πάλι. Άλλη εβδομάδα έρθει λογαριασμό, day.
όλα τα παιδιά, ακούει, πληρώνει λογαριασμό αυτό που παίρνει ρεύμα από κολόνα. Του μιλάει από κολόνα τη ΔΕΗ, ακούει, τώρα από κολόνα τη ΔΕΗ βάζει λάμπες, κουμπτέλ, ζέστο, πολύ ζεστό, τσάμπα ρεύμα. Πληρώνει κοροϊδάρες. Και για να αλλάξει λάντα πρέπει να αλλάξει πρώτα μυαλό. Περιμένει άνθρωπο σειρά, περιμένει φανάρι, πράσινο, ανάβει, φύγε. Όχι κόκκινο περνάει. Τρόπο οδηγάει, τρόπο συμπεριφορά και μετά πολιτικό φύγει μόνο του. Πρώτα αλλάζει κεφάλι δικό σου, μετά αλλάζει γείτονα. Σωστό. Πρώτα βλέπει κεφάλι κόκορα, μετά βλέπει γάιδαρο μεγάλο κεφάλι. Σαλάμ αλέκουμ κοροϊδάρες. Γεια χαρά. Καλό σου βράδυ, καλό σου βράδυ. Ωραία επιγραμματικά μου αρέσουν όλα τα σχόλια. Έτσι, και του φίλου εδώ που είναι ιδιαίτερος έτσι, που είτε είναι, αν και μου έχει πει ότι είναι στην Ελλάδα πολλά χρόνια, έτσι. Αλλά μπορεί και να είναι, ναι, Έλληνας είναι, δεν τον αμφιβάλλω. Αλλά νιώθει σαν να ήρθε στην... Τον κάνει, καταπληκτικά το κάνει. Έτσι, τον κάνει πάρα πολύ καλά. Αλλά και αυτή είναι η αλήθεια, παιδιά. Ναι, άμα δεν αλλάξει η μονάδα του καθένας, παιδιά, κάντε ό,τι μπορείτε στον εαυτό σας και μετά τον πόλεμο τον κάνεις από κάθε μετερίζει που είστε. Όταν οι μονάδες είναι δυνατές, τότε και η πολιτεία είναι δυνατή. Άμα εσύ ψηφίζεις εσύ μαζί με το Λαμόγιο, μαζί με τον Άμυαλο, μαζί με το Χαζόμα, δυστυχώς ψηφίζετε με κάποιους ανθρώπους που αν μιλήσετε λίγο θα πεις καλά ρε άνθρωποι, ζεις στην Ελλάδα, εξωγήινος είσαι, δεν είσαι καθόλου, εκτός πραγματικότητας είσαι και όμως εσύ ψηφίζεις με αυτόν. Και γενικά τρόπο ζωής, δεν εννοώ κομματικά μόνο κυβερνήσει τη βγάλε. Λέω γενικά ρε παιδί μου. Πάμε σε γραμμή, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά εσύ? Καλά είσαι, είμαι ο Δημήτρης από το Χέρακα. Γεια σου Δημήτριε. Να κάνω μια ερώτηση. Η κυβέρνηση πιστεύετε ότι οι αγρότες που έχουν βγει όλοι έξω, η κυβέρνηση θα τους μαζεύσει? Δεν ξέρω ρε Δημήτρη, πιστεύεις, είμαι σε ερωτηματικά κι εγώ πού θα πάει αυτό, πώς θα προχωρήσει, πώς θα μαζευτούν, τι θα προσφέρει, τι θα πείσει, συγγνώμη να ολοκληρώσω, ναι. Έχει κλείσει από τον Εύρο, Θεσσαλονίκη, ναι. Έχει κατέβει η Λάρισα και τέτοια. Βέβαια. Μετά έχει πάει πάνω την άλλη μεριά από τα Γιάννενα και κατηφορήσει κάτω χαμηλά μέχρι την Αθήνα. Βέβαια. Θα τη μαζέψουνε ή όχι? Τώρα δεν μπορώ να κάνω το μάγο γιατί στην Ελλάδα όλα γίνονται. Δεν ξέρω πόσοι θα είναι τρωτοί και θα τους ξεγελάσουν και θα τους μαζέψουν. Δεν ξέρω πόσοι θα πέσουν στην πλόφα να είναι πάρε ψίχουλα πάλι να σε ξεγελάσουν. Δεν ξέρω τι θα κάνουν οι άνθρωποι. Λέω λάθος? Όχι, δεν μιλάς καθόλου λάθος. Απλώς... Γιατί τώρα μόλις μπήκα και εγώ τώρα στα 44. Είσαι νέο παιδί ακόμη, αλλά να ψάχνεσαι όσο μπορείς περισσότερο και καλά κάνεις. Λέω λάθος? Δεν τα λες. Εσύ τι πιστεύεις? Εγώ πιστεύω ότι παλιά η κυβέρνηση έκανε μονάχα μία τετραετία. Δεν ξέρω αν βγει δεύτερη, άμα πέσει τώρα ή όχι. Ναι. Αυτό είναι δύσκολο πράγμα. Αυτό είναι από τον κόσμο, εάν πέσει η κυβέρνηση. Γιατί ο κύριος Μητσοτάκης θέλει να τελειώσει το 27, να παραδώσει την κυβέρνηση του. Να τελειώσει η τετραετία. Ναι. Δεν είναι? Υποτίθεται αυτός είναι ο στόχος του και αυτό λέει. Ναι. Δεν ξέρω τι σημαίνει και τι θα παιχτεί και τι παράξενα, γιατί συμβαίνουν μέρα με την ημέρα, συμβαίνουν γεγονότα που μπορεί να ανατραπούν και αυτά τα πιο σίγουρα πράγματα. Γιατί έτσι με αυτά έχει κλειστεί ακόμα ο Βόλος εκεί πάνω τα πάντα. Θεσσαλονίκη έχει κοπεί. Εχθές πήγε Ρίο Αντίριο που έγινε αυτό. Μετά πήγε προς τα κάτω Πελοπόννησο. Αν και ναι, μέχρι ένα σημείο πιστεύω το ότι. Τι να πω, δεν ξέρω. Ότι Δημήτρη, δεν μπορώ να κάνω το μάγο εδώ. Το θέμα είναι το ότι. Εγώ το τέτοιο, η γραμμή, σε στέλνω πολλά φιλιά και καλό υπόλοιπο. Να είσαι καλά, Δημήτρη. Σε ευχαριστώ, φίλε, σε ευχαριστώ. Ναι, είναι ένα ερώτημα το οποίο, ρε παιδιά, πού να απαντήσω κι εγώ. Δεν ξέρω τι θα κάνουν και πόσο θα μείνουν με συνοχή οι άνθρωποι αυτοί
Γεια σου Δημήτρη. Α, εδώ είναι ακόμη. Ο Δημήτρης, εντάξει. Άμα θέλει να πει το παιδί, δεν. Δημήτρη, εντάξει, Ωραία, έκλεισε το παιδί, ναι. Λοιπόν, 2, 10, 7, 18.000, ξέρω εγώ, παιδιά, ό,τι είναι καλό για τους ίδιους. Ό,τι είναι καλό για τους ίδιους. Εγώ αυτό έχω από την καρδιά μου. Να πετύχουν αυτά που οι αδικημένοι να πετύχουν και να πάρουν λίγο εκδίκηση για την αδικία που τους έχει γίνει. Γιατί είδατε τα λαμόγια. Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω, δεν ξέρω ποιο. Ο γιος μου έχει Πόρσε. Βεβαίως τι είναι, κανένα παιδί, έχει εμένα. Δεν θα έχει Πόρσε και αυτή η πρόκληση φοβερή. Δεν γίνεται, παιδιά, ο Κοσμάκης που αυτά τα βλέπει ονειρικά και δεν τα πιστεύει. Δηλαδή, αν δεν τα βλέπαμε στη τηλεόραση, θα λέγαμε άντε ρε που άλλος τώρα κάνει πως κάθε 5 μέρες κερδίζει λαχείο. Άντε ρε που έχει πάρει 1 εκατομμύριο τώρα ο άλλος, τώρα μας δουλεύει, τώρα υπερβολικός να πεις εναντίον. Τα βλέπετε, παιδιά, ότι βγαίνουνε, τα βλέπετε με εικόνα τώρα πια. Και με τρομάζει αυτό. Πάμε σε γραμμή. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα Ηλία μου. Τι κάνεις αγάπη μου, καλά είσαι? Χαμήλωσε παρακαλώ πολύ ραδιόφωνο. Ναι, το χαμήλωσα και το κλείνω καρδιά μου. Ναι. Όχι, δεν το κλείσεις. Να το χαμηλώσεις για να ακούω. Τώρα ακούω. Ναι, γιατί γίνεται βόμβος. Ναι, καλησπέρα και πάλι. Τι κάνεις Ηλία μου, καλά είσαι? Όνομα να ακούω πάντα. Ακριβή με λένε, ακριβή. Να είσαι καλά, ακριβή. Έχουμε ξαναμιλήσει? Όχι Ηλία μου. Έχουμε πολύ καιρό. Τώρα. Οκτώβρης ήταν που σου είχα πάρει, αν θυμάμαι καλά. Α, έχουμε μιλήσει έστω και μια φορά, ακριβή. Ναι. Εντάξει, ωραία. Που λες Ηλία μου, βλέπω όλη αυτή την κατάσταση και έχω τρελαθεί. Να σκοτώνουν τα προβατάκια, να σκοτώνεται ο κόσμος, ο άλλος πεινάει απ' την άλλη. Ηλικιωμένοι με τις συντάξεις, όλα αυτά. Δηλαδή έχουμε γίνει ένα τρέλο κομμί. Τι πράγμα είναι αυτό, Λιάκο μου? Τι πράγμα είναι αυτό? Εγώ δεν μπορώ να τα ακούω και γίνεται το κεφάλι μου τούμπανο. Έχεις δίκιο. Είναι χαμός. Ύστερα λέγανε για το COVID και αυτά. Εγώ δεν έκανα καθόλου εμβόλια. Καθόλου, γιατί ήξερα ότι είχαν υπερενέργειες. Λόγω των συνεδρίων που πήγαινα ήξερα, καταλαβες. Καλά έκανες. Λοιπόν, και έχουν πεθάνει μερικοί δικοί μου άνθρωποι και ξέρεις, είναι δύσκολο. Δεν είναι ωραία πράγματα. Δηλαδή πάνω στους ανθρώπους μας έχουν κάνει πειράματα, πειραματόζωα. Πώς να σου το πω? Πώς να σου το πω? Ύστερα μας σκεφτούμε τώρα, λέμε Χριστούγεννα. Ωραία. Μεγάλη γιορτή, σωστά, όλα εντάξει. Αλλά άμα σκεφτείς δίπλα ο συνάνθρωπός σου είναι στα νοσοκομεία. Άλλος κοιμάται, να μην το πω τη λέξη. Λοιπόν, άλλος στη σύνταξή του, άλλος από εδώ δεν έχει, άλλος από την άλλη. Δεν είναι έτσι οι γιορτές. Φέτος οι γιορτές είναι λίγο σαν σύννεφο. Σαν μαύρο σύννεφο να φέρει βροχή. Ηλία μου. Κάποτε ρε ακριβή μου, να σου πω κάτι. Κάποτε ρε παιδί μου, οι πιο παλιοί ίσως αυτό που θα σου πω, σαν ψυχολογία, λέγαμε μπαίνανε κάτι μέρες που ώρε προς τα... ανοιγόταν κάπως η καρδιά και μόνο την ψυχολογία πως μπαίνει σε μέρες τέτοιες. Τώρα, όχι μόνο χριστιανικά, ενώ σαν ψυχολογία. Τώρα, σαν μαύρα σύννεφα, εκτός αν τα νιώθω εγώ, παρόλο που δεν ξέρω, δεν είμαι από τους απεσιόδοξους ανθρώπους, είμαι υπεραισιόδοξος άνθρωπος. Αλλά είναι αυτό που λες και εσύ. Ακριβώς. Σαν να έρχεται ένα σύννεφο βροχής. Τέτοιο πράγμα. Λέει να γίνει κανένας πόλεμος. Πώς θα βλέπεις εσύ που είσαι γραμματισμένος άνθρωπος? Τι γραμματισμένος? Δεν υπάρχει γραμματισμένος. Όλοι είμαστε ίδιοι. Μπορεί να δεις έναν που είναι κάτι το γραμματισμένο και δεν ξέρει που του πάνε τα 4, ακριβή μου. Αυτό είναι αλήθεια. Και να δεις έναν άνθρωπο να έχει ζήσει ζωή και να είναι για 100 γραμματισμένος. Μην μου λες για γραμματισμένος. Εκτιμώ αυτόν που το καθένα που έχει σπουδάσει, σέβομαι το κάθε επάγγελμα, αλλά δεν συμπάω αυτός είναι τάδε γραμματισμένος και αυτός δεν είναι. Μπορεί να ακούσει το πιο σοφό από έναν αγρότη, έναν ανθρωπάκο του χωριού και μπορεί να ακούσει σοφά. Και να ακούσει έναν άλλο γραμματισμένο και λέει βλακίες. Όπως είσαι εσύ, καλό παιδί, ο Ηλίας μας. Θα γίνει πόλεμος, λες Ηλία μου, τι θα γίνουμε, τι θα κάνουμε? Εγώ δεν ξέρω. Δεν είναι θέμα, δεν πιστεύω τίποτε. Δεν έχουμε γύρω μας ανθρώπους που να θέλουν την ειρήνη και αυτό με τρομάζει. Και εμένα με τρομάζει, γιατί όλοι έχουν μέσα τους να μην το πω. Μόνο να κάνουν όσο μπορούν να έχουν σαν αμπομπούλα τη γη. Αυτό έχω καταλάβει. Ακριβώς. Και όχι αυτό. Μας χαλάει τη υγεία μας, τα νεύρα μας, την ψυχοσύνθεσή μας. Όλα αυτά μας κάνουν κουρέλι. Μας κάνουν κουρέλι αυτά τα πράγματα. Δεν περίμενα ποτέ μια
Ευρώπη περίμεναν να επεμβαίνει και να είναι με μια πυγμή φιλιρινή. Αυτή είναι φιλοπόλεμη όλοι, Ακριβή. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ένα σαράκι είναι, παιδί μου. Ένα σαράκι, δηλαδή, αντί να χαιρόμαστε, να έχουμε ωραίο κράτος, ωραίοι άνθρωποι, όλοι είναι δαιμονισμένοι, ρε, και το έχουν μέσα τους, ρε, να τυραννάνε τον συνάνθρωπό τους. Δεν είναι κατάσταση. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Η ακρίβεια από εδώ, ακρίβεια από εκεί. Γίνεται, τι να σου πω. Παναγία μου. Είμαι και μόνη μου κι εγώ και φοβάμαι. Να σε καλά, να μην φοβάσαι, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν είναι να... Δηλαδή για όλους μας είναι τα έτσι που έχουν καταντήσει τη ζωή. Την πληρώνει ό,τι στραβό, την πληρώνουν όλοι οι άνθρωποι τώρα. Ακριβώς. Η στραβός ήταν, λέει, η βάρκα, στραβός ήταν ο γυαλός. Άστα να πάνε, ναι, Ελία μου. Ναι, αγάπη μου. Να σε καλά. Να σε καλά. Καλές γιορτές, υγεία να έχουμε. Ο Θεός και ο Χριστούλης να μας βοηθήσει αυτές τις μέρες. Να σε καλά, καλό σου βράδυ, καλές γιορτές, να σε καλά και εσύ και το παιδί. Να σε καλά, να σε καλά. Σε ευχαριστώ. Και ό,τι άλλο δικό σου άνθρωπο, απλώς επειδή με την κουρούλα μου είπε, με την κόρη μου, γι' αυτό και σου είπα έτσι. Αλλιώς, ό,τι δικοί σας άνθρωποι, ό,τι είναι παιδιά, ο καθένας σας να είστε καλά. Πάμε γραμμή, Ναι, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι ο Μανώλης, είμαι 40 χρονών και πιστεύω ότι έχουμε κρίση αξιών πλέον, τουλάχιστον στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Βέβαια. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι έχουν χαθεί τα πάντα. Έχει χαθεί η εμπιστοσύνη σε όλα τα συστήματα, στα συστήματα υγείας, στα συστήματα παιδείας, στα συστήματα, δηλαδή οι περισσότερες χώρες πλέον αντιμετωπίζουν αυτό το πρόβλημα και πάνε να το φτιάξουν, να το διορθώσουν, κάνοντας στην ουσία μετανάστευση από πολίτες τρίτων χωρών. Που αυτό κάνει το επίπεδο ζωής των ανθρώπων που ζουν στην Ευρώπη ακόμα χειρότερο. Εγώ στα 40 μου έχω αλλάξει 16 διαφορετικούς εργοδότες. Γιατί όταν πηγαίνω στον έναν, πηγαίνω στον άλλον και γυρνάνε και μου λένε ξέρεις εμείς κάνουμε εδώ αυτό, ξέρεις εμείς εδώ κάνουμε το άλλο, και όταν μπαίνεις μέσα βλέπεις διαφορετικά πράγματα από αυτά που σου έχουν υποσχεθεί, που πρέπει υποσχεθεί, που πρέπει, ναι. Όχι, π.χ. ο πρώτο-τελευταίος εργοδότης τι μου είχε πει. Μου λέει ότι εδώ δίνουμε ευκαιρίες εργασίας, δίνουμε ευκαιρίες να εξελιχθεί το ένα το άλλο. Μπαίνω μέσα, οι συνάδελφοι, οι 8 στους 10, να μην πω οι 10 στους 10, λέγανε εδώ δεν υπάρχει τίποτα, εμείς είμαστε, έλεγε ο άλλος 15 χρόνια εδώ πέρα δεν έχω δει €1, εγώ με 10 χρόνια εδώ πέρα δεν έχω δει μια κατάσταση να μας εκτιμάνε. Δεν γίνεται έτσι, δηλαδή μου λένε... Πολλές φορές ακούω ότι υπάρχει αξίες, δηλαδή οι εργοδότες ψάχνουν εργαζόμενους. Εδώ μιλάει ένας άνθρωπος από την άλλη πλευρά. Εγώ να δουλέψω, είμαι ένας άνθρωπος που έχει μάθει στη ζωή του να δουλεύει, γιατί από το 16 που δουλεύω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ένας εργοδότης δηλαδή δεν μπορεί αυτό να το εκτιμήσει. Δεν γίνεται να του δίνεις το αλλού τρίξιτα και να τον αφήνεις έτσι. Δηλαδή ναι. Εγώ τα λεφτά που παίρνω τα σέβομαι, αλλά από εκεί και πέρα την προσπάθειά μου δηλαδή δεν αξίζει η προσπάθειά μου να εκτιμηθεί. Ο μόνος τρόπος να μου δείξει την εκτίμηση ένας εργοδότης είναι να μου δώσει ένα μπόνους, να μου δώσει κάποιες δωρεπιταγές για να ζήσω την οικογένειά μου. Πώς εγώ, ένας άνθρωπος 40 χρόνων με ένα παιδί που η γυναίκα μου λέει φοβάμαι να κάνω δεύτερο, γιατί δεν μας φέρνουν τα έξοδα. Και δεν θα ακούς, Μανώλη, μία συμβουλή θα σου δώσω. Θα κοιτάς πρακτικά ποιος είναι καλός εργοδότης αν κράτησε αυτά που είπε, και όχι να ακούς σε πληροφορώ σε πολλές δουλειές, αν ξέραν οι άνθρωποι που ηγούνται πόσα διαφορετικά πράγματα λένε κάτω από τη μύτη τους. Το έχω προσέξει, ρε φίλε, σε όλες τις δουλειές. Γι' αυτό μην ακούς τον άλλο μπαίνει μέσα και δολοπλοκικά σου λέει κάτι να σε επηρεάσει, να μην φερθείς καλά, να μην βρεθείς καλά στη δουλειά σου. Η πράξη θα είναι μόνο σε αυτό που έχεις μιλήσει, σε αυτό που ανταποδίδεις και θες ανταπόδοση, και όχι ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να είναι καθόλου καλοπροαίρετοι σε ένα χώρο δουλειάς, φίλε μου. Κοίταξε να δεις. Δεν απίστευε τον άλλο που σου είπε τι ήρθες εδώ πέρα, εγώ 15 χρόνια δεν πέρα. Ωραία, πώς κάθεσαι 15 χρόνια εκεί πέρα αυτός? Κατάλαβες σου λέω, Μανώλη? Γιατί δεν έχει άλλη επιλογή. Αυτό μου δίνει να καταλάβω. Τέλος πάντων, για να μην τα συνοψίζουμε, υπάρχει κρίση αξιών. Βέβαια.
υπάρχει κρίση αξιών και υπάρχει και η μεγαλύτερη κρίση που υπάρχει στην Ελλάδα των αξιών είναι η κρίση στην παιδεία και στην υγεία. Αυτές οι δύο, δηλαδή όταν τα συνδυάζεις αυτά τα δύο, που δεν έχεις δηλαδή, φοβάσαι να αρρωστήσεις και να πας σε ένα νοσοκομείο, και εγώ που στέλνω το παιδί μου 5 ετών σε ιδιωτικό αναγκαστικά, διότι τα δημόσια δεν μου το δεχόντουσαν. Μου λένε έχουμε καλυφθεί οι θέσεις. Πώς το παιδί όμως θα πάει σε ένα δημόσιο σχολείο? Πώς το παιδί δηλαδή, θα το αφήσω εγώ το παιδί εκτός σχολείου? Περίμενε, τι εννοείς, δεν το δεχόταν σε δημόσιο? Βεβαίως και δεν το δεχόντουσαν. Είχαν καλυφθεί οι θέσεις. Έπρεπε να το στείλει το παιδί εκτός περιοχής μου. Δηλαδή είμαι από τα Πετράλωνα και μου ζήταγα να το στείλω στον Κολονό. 4 και 5 χιλιόμετρα μακριά. Πώς θα πάω εγώ να το φέρω και να το πάρω? Ποιος έχει την ευθύνη του παιδιού? Δηλαδή εγώ δεν πρέπει να πάω στη δουλειά μου? Σωστά. Και δηλαδή, συγγνώμη ρε Μανώλη. Επειδή αυτό δεν το ξέρω, επειδή δεν μου έχει συμβεί μόνο, γι' αυτό το ρωτάω και εγώ μαθαίνω κάθε μέρα. Μαθαίνω. Συμβαίνει. Περίμενε να σου πω κάτι. Περίμενε, δεν παίρνουν όλα τα παιδιά στις γειτονιές εκεί? Ναι, δεν τα παίρνουν. Τα παίρνουν σε άλλα σχολεία. Σου λέει εδώ έχουμε καλύψει τις θέσεις. Σου πετάνε ένα σχολείο το οποίο είναι δίθεν κοντά. Πού κοντά? Όταν έχεις να διανύσεις 3 και 4 χιλιόμετρα την ημέρα να το πας το παιδί, και άντε και εγώ εργάζομαι. Σωστό. Το πεθερός μου δεν δουλεύει, αλλά δεν έχει αμάξι να πάει να την πάρει. Σωστά. Πώς θα περάσει το παιδί την Κωνσταντινούπολη ή την Ιερά Οδό? Ναι. Πρακτικά πράγματα, δηλαδή το παιδί μόνο του θα πάει και θα έρθει. Δεν έπρεπε τα Υπουργεία Παιδεία να πούνε παιδιά αυτό το χώρο που είναι λογικό για το κάθε παιδί να έχουν εκείνο το σχολείο? Πώς διάλογο επιτρέπουν στα σχολεία αυτά να λένε κλείσαμε? Τι κλείσαμε? Βάλτε παραπάνω τάξη, τι κάνουμε τώρα? Μα δεν βάζουν, σου λέει έχουμε συμπληρώσει τις τέτοιες, έχουμε συμπληρώσει τις θέσεις. Επειδή δεν μου είναι δηλαδή είναι απίστευτο αυτό που έχουμε ζήσει. Είμαστε αναγκασμένοι οι 7 στους 10 γονείς να στέλνουμε τα παιδιά στην παραπαιδεία για να μπορέσουν να μορφωθούν στην ουσία. Να μην στέλνεις, γι' αυτό παρακαλάνε όλοι και τα Υπουργεία και οι μην πω τίποτε, οι γραμματιζούμενοι των σχολείων και τα βιβλία που γράφουν. Δεν ξέρω τι παιδιά έχεις, αλλά άμα διαβάζεις βιβλίο δεν βρίσκεις άκρη. Ένα κοριτσάκι 5 ετών. Να σου είναι καλά. Λοιπόν, όταν θα μεγαλώσει περισσότερο θα δεις τα σχολεία, τα σχολικά βιβλία θα μπερδεύουν το παιδί σου, δεν το βοηθάνε. Το ξέρω, μα ήδη το ξέρω. Πήρα προχθές της μικρής μου πρώτη γυμνασίου και πάω να της κάνω κάτι για την Οδύσσεια. Άμα ξέρατε πώς τα παρουσιάζουν και πώς τα κάνουν, ποια υπουργεία σας, ποιοι υπογράφουν που λέει Ειδική Επιτροπή Αφιλοκερδός, ότι φάτε τους ρε. Μην τους βάζετε αυτούς να κάνουν παραμύθι ότι είναι αφιλοκερδός βέβαια εκεί. Ότι η Επιτροπή Ειδική Συντακτών κάτι, και άμα διαβάσεις μέσα, όχι αγράμματοι αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί έχουν διαφορετικό μυαλό από το τετράγωνο, το καθαρό, να περάσουν, γιατί είναι μεγάλο πράγμα ο δάσκαλος, Μανώλη μου, δεν υπάρχει μεγαλύτερο πράγμα για ένα παιδί. Ανάλογα το δάσκαλο. Είναι ο πρώτος ήρωας του παιδιού μετά τους γονείς. Θα μάθει, δεν θα μάθει. Όχι, δεν είναι θέμα χαρακτήρα και τέτοια. Εγώ εννοώ και σαν τρόπος διδασκαλίας. Μεγάλο πράγμα να περάσεις στον άλλον, να περάσεις τη γνώση. Δεν είναι ικανοί εκεί πέρα να περάσουν. Ή τα Υπουργεία το κάνουν επίτηδες, ποιους βάζουν, τι να πω κι εγώ. Πέρα από εξαιρέσεις. Εμείς δεν μπορούμε όμως να κάνουμε. Δηλαδή, μου λες να μην το στείλω στην παραπαιδεία. Και τι θα κάνω με το παιδί? Πού θα το στείλω? Να το στείλω στον Κολονό και ποιος θα μου το πάρει? Να μην αγωνίες, άκουσε με τι θα κάνει με το παιδί. Όταν θα πάει, φίλε που είναι μικρό, να σου είναι καλά, θα πάει στην πρώτη. Πότε θα πάει στην πρώτη? Του χρόνου. Τι θα φοβηθείς, μην μείνει στην πρώτη? Μετά Δευτέρα. Δεν είναι το θέμα να μείνει. Δεν θα μου το πάρουν στο σχολείο. Δηλαδή υπάρχουν πιθανότητες να μην μου το πάρουν στο σχολείο το οποίο είναι κάτω από το σπίτι μου γιατί έχουν συμπληρωθεί οι θέσεις και να μου το πάνε 3-4 χιλιόμετρα μακριά και ποιος θα μου το πάρει? Και ποιος θα μου το φέρει? Να το πάω εγώ στο σχολείο. Μια μισή ώρα μου σχολάει. Εγώ είμαι στη δουλειά. Δεν προλαβαίνεις, σωστά. Ναι. Και όχι μόνο εγώ. Ναι. Αυτά τα μέρη το απόγευμα που βοηθάνε τους γονείς και τέτοια, πας και παίρνεις και αργότερα το παιδί. Δεν υπάρχουν τέτοια. Αυτά έχουν και καλά τα ολοήμερα και αυτά. Ένα στα 10 σχολεία έχει ολοήμερο. Ναι. Γιατί δεν υπάρχουν καθηγητές. Τι λέει ρε παιδί μου? Εγώ νομίζω ότι είναι παντού τα ολοήμερα ρε. Όχι, θα βγει κάποιον να μου πει μην αδικούμε τώρα. Εγώ στα λέω που τα ζω. Και όχι, δεν τα ζω μόνο με το δικό μου το παιδί. Τα ζω με τα νύψια μου, από ξαδέρφια μου άλλα νύψια. Όλοι. Γιατί εσύ μήπως έχεις πρόβλημα που είναι το παιδάκι ακόμη προνήπιο και δεν πηγαίνει σχολείο δημοτικό, σου λέω? Μήπως η παιδική σταθμή είναι πιο δύσκολη?
Μπορεί, αλλά σου λέω και οι πιο μεγάλες ηλικίες έχουν τα προβλήματά τους. Γιατί δεν είδα εγώ το... Και άσε τα κενά που υπάρχουν στη διδασκαλία. Ένα παιδί αυτή τη στιγμή δεν ξέρει βασικά. Κοιτάνε να το μάθουν, ξέρω εγώ, ιστορίες. Να προσέξεις το παιδί σου ένα πράγμα. Μανώλη. Για σεβασμούς και τα σχετικά. Μανώλη, και δεν κοιτάνε να το μάθουν. Μανώλη, μία συμβουλή. Μην ακούσεις εκεί τα παραμύθια αυτών που είναι βαλτίλες από πάνω από τις βαθμίδες να βγάλουν τα παιδιά μας όλα παιδοψυχολόγους και βλακίες. Έχουν κάνει κάθε παιδί και ένα παιδοψυχολόγο. Όμως το παραμικρό το παιδάκι σου, όχι, διάσπρο προσοχής λέει. Βάλτε το σε τρελά πράγματα. Λοιπόν, μην ξεγελαστείτε τα παιδιά σας. Μην εμπιστεύεστε. Λοιπόν, να είσαι καλά. Λοιπόν, να είστε καλά. Ναι. Ελπίζω να ευλογήσει ο Θεός να μπορέσουμε να μεγαλώσουμε τα παιδιά μας. Εγώ μέχρι στιγμής έχω κάνει τα πάντα για να μεγαλώσω το παιδί μου, αλλά πάντα μένω στο ίδιο σημείο, διότι δεν υπάρχουν και τα εφόδια να με βοηθήσουν. Δεν υπάρχουν μεγάλες βοήθειες. Σε καταλαβαίνω. Ναι, δεν υπάρχουν τα εφόδια να με βοηθήσουν και αυτά που υπάρχουν, που έχει στήσει το κράτος, πλέον δεν λειτουργούν. Δεν θέλουνε παιδεία. Λοιπόν, να είσαι καλά. Ό,τι καλό στο παιδί. Να είστε καλά. Έχει δίκιο το παιδί όταν πάει ξαφνικά να βρει και του βγαίνει η Παναγία και πρέπει και θα πάει την ώρα πάει στη δουλειά του που δεν μπορεί να το πάει μακριά. Και μετά το μεσημέρι αυτό είναι ένα θέμα στο πώς συνδυάζονται ώρες για να εξυπηρετείται ένας πατέρας ή μια μάνα. Έτσι, είτε αυτό λέγεται να είναι ένα ζευγάρι μαζί, είτε αυτό να λέγεται τα μονογονεϊκές, πώς τις λέμε και τις οικογένειες, πώς τα έχουμε καταντήσει αυτούς τους καιρούς. Λοιπόν, αλλά εκείνο εγώ να μου τις πάει είναι στα βιβλία μέσα, δεν βρίσκεις λογική ρε παιδιά. Μη φέρω κανένα βιβλίο κανένα μέρα και να διαβάσω λίγο. Δεν βρίσκεις λογική αφού λέω το παιδάκι τι διάλογο ρε, το γράψανε άνθρωποι που πάνε για να παιδέψουν και είναι διδάσκαλοι. Έχω ερωτηματικά ρε, πως πήγαν γραφειοκράτες ρε. Δεν ξέρουν να γράφουνε παιδιά. Και δεν εννοώ όλοι τους εκπαιδευτικούς έτσι. Εντάξει, ξεχωρίζω πάντα. Πάντα χτυπάω τα στραβά και λέμε μπράβο στα καλά μυαλά. Προς Θεού. Δεν θα πει ότι είναι όλοι έτσι. Πάμε σε γραμμή, παρακαλώ. Καλησπέρα κύριε Ηλία. Καλησπέρα Κώστα μου. Την καλησπέρα μου στον τραπεζί τον ήχο κύριο Αντών. Ξέρεις Ηλία. Ναι Κώστα. Ναι, πες μου. Όχι, πήγα να σου πω τι είπες τον τραπεζί, τι είπες. Τον τραπεζί των ήχων. Α, ξέρεις, νόμιζα και το πήγα ότι έκανες κάπου αλλού. Εντάξει, ωραία. Συγγνώμη Κώστα, έλα. Πάμε. Μα δεν είναι τραπεζί των ήχων. Ποιο Νίκο λες την τράπεζα του ήχου. Α, τον τραπεζίτη του ήχου. Έτσι, Βρίσκεις πάντως κάτι, πώς τα λέμε στην γραμματική μου, καλοπιστικά, πώς τα λέμε τα, πώς λέμε ρε παιδιά τα... Αντωνυμίες. Όχι, ναι, που λέμε άριστος, πώς τα λέμε αυτά ρε παιδιά, δεν μπορεί να βοηθήσει κανείς. Θα το βρούμε γιατί και εκεί καλός ήμουν, απλώς και μόνο τώρα δεν μπορώ να το βρω. Λοιπόν, πάμε Κώστα μου, έλα. Ξέρεις, η μεγαλύτερη επισήμη των Ελλήνων ήταν η παρατηρητικότητα. Ναι. Ξέρεις γιατί είμαι αταξινόμητος και αγιδευμόναυτος. Δεν πιστεύω σε κόμματα και σε αυτή την ψευτοδημοκρατία που ζούμε. Θα σου φέρω ένα παράδειγμα. Το Σύνταγμα λέει ότι μπορούμε να κατέβουμε και εγώ και εσείς τις εκλογές, έτσι δεν είναι? Ναι. Όποιος θέλει θα κατεβαίνει. Σωστά, έτσι λένε, ναι. Κάνουμε ένα ακόμα μισή-δύο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να δώσουμε 20.000 ευρώ παράπονο. Πρέπει να νοικιάσουμε γραφεία. Πρέπει να πούμε για προπαγάνδα να μας αφήνουν οι τηλεοράσεις, να δίνουμε λεπτά. Τα έχουμε. Έχουμε λεπτά. Σωστά. 20.000 θέλει παράπονο. Έχει κάνει λεπτά από εμάς να πάρει υποψηφιότητα. Τόσο είναι το παράβολο Κώστα. Ναι, τόσο έχει πάει. Άρα αυτοί που έχουν τα λεπτά, αυτοί θα ξανακυβερνήσουν πάλι. Θα κατέβουν στις εκλογές. Εμείς δεν μπορούμε. Έτσι δεν είναι? Και γι' αυτό δεν πιστεύω σε όλους αυτούς. Όλοι αυτοί το μόνο που κάνανε ήταν να ξεπουλήσουν την πατρίδα μας. Να διαψυχολογήσουν το βιό μας και να καταστρέψουν τις οικογένειές μας. 1,5 εκατομμύριο Ελληνόπουλα στο εξωτερικό. Σου λέει έπεσε ανεργία. Αφού έπηγε 1,5 εκατομμύριο κόσμο, έπεσε ανεργία. Έτσι δεν είναι? Σωστά.
και μας δουλεύουν. Τελικά τι πρέπει να διαλέξουμε? Δημοκρατία χωρίς Ελλάδα ή Ελλάδα χωρίς δημοκρατία? Ιδού η απορία. Αυτή την ψευτοδημοκρατία που μας έχουν σερβίρει και ζούμε. Ξέρεις, για να γίνεις βουλευτής και τι χρειάζεται? Λέει το Σύνταγμα. Το άρθρο 51 του Συντάγματος. Να έχεις κλείσει το 25ο έτος της ηλικίας σου. Ευθύνες όμως δεν έχεις. Δηλαδή άμα κάνεις καμιά βρωμιά επί σε πουλιά ή άμα ρίξεις την Ελλάδα στα βράχια, λες παίρνω την πολιτική ευθύνη. Ένας όμως αξιωματικός θα βγάλει σχολή ευελπίδου, κάθε χρόνο θα δίνει εξετάσεις. Θα πάει ανθιπολογαγός σε ένα στρατόπεδο, θα έχει ευθύνες. Εάν κάνει κάτι λάθος ή άμα χαθεί ένα όπλο, δεν θα έχει ευθύνες. Ο στρατηγός δεν έχει ευθύνες. Ο συνταγματάρχης δεν έχει ευθύνες. Ο μόνος που δεν έχει ευθύνες στην Ελλάδα είναι ο βουλευτής. Το ξέρεις αυτό? Ο μόνος που δεν έχει ευθύνες στην Ελλάδα. Ό,τι και να κάνει δεν έχει ευθύνες. Κοίτα, άμα έχει συνείδηση, έχει ευθύνες απέναντι στον κόσμο του, ρε Κώστα. Σε ποιο κόσμο του, Ηλία? Εδώ να πούμε μία καθαρίσει να καθαρίσει την πολυκατοικία που της έχουμε την καθαρίσει, έχει ευθύνη. Άμα σου πει θα σου καθαρίσω την πολυκατοικία, αλλά δεν έχω ευθύνη, αν αφήσω τη μισή βρωμιά, δεν θα τη διώξεις. Σωστά. Τότε κάθε επάγγελμα θες να πεις, κάθε επάγγελμα φέρνει ευθύνη, τι δουλειά κάνει. Μπράβο. Ο πολιτικός δεν έχει ευθύνη ο βουλευτής, το ξέρεις. Σε τίποτα δεν έχει ευθύνη. Είναι ανεύθυνα άτομα. Γιατί να πιστεύω εγώ σε αυτούς, μπορεί να μου πεις? Εξήγησέ μου και ρωτάω και όλους τους ακροατές. Γιατί να πιστέψω εγώ σε αυτούς? Για να δώσει ένα 20.000 παράβολο και να νοικιάσει γραφεία, πρέπει για ένα ρευάρι μετά να κάνει τη ρεμούλα. Θα δίνει τα λεφτά έτσι. Άντε, αέρα μπανά. Πρέπει για αυτός κάπου να την κάνει γάπουλα, να πάρει το πεζαχτάρα ρευάρι. Δηλαδή, πάλι εγώ θα είμαι και γερατάς και δαρμένος. Δηλαδή σου δίνει το δικαίωμα, λέει ελευθερία. Λέει η δημοκρατία, ελευθερία. Ποια ελευθερία? Έχεις το δικαίωμα να λες πεινάω. Γιατί έγινα με φωνάξει εμείς στον δρόμο και φωνάξει και λες πεινάω? Εγώ θέλω να πολίτευμα που να έχει να πούμε ευθύνες, να υπάρχει ιεραρχία όπως στο στρατό. Στο στρατό υπάρχει ιεραρχία, επιμελητία, ο καθένας σέβεται ένα τον άλλον, τους ανωτέρους του. Εδώ είναι ένα αναχομπάχαλο αυτή η δημοκρατία που ζούμε. Να γίνονται δημοψηφίσματα σε κάθε ένα που θέλει ο λαός. Θα μου πεις ο άλλος το όχι, το έκανε ναι. Ρε Ηλία, επιτρέπεται να πούμε αυτός ο άνθρωπος που γυρίζει στην Ελλάδα που λέγεται Τσίπρα? Πρέπει να το κάνουμε και εμείς, λες, σαν τον Οδυσσέα που είχε τα αυτιά του κλειστά στις ειρήνες. Θα του πούνε βρε παγλαμά. Ο Οδυσσέας είχε ανοιχτά τα αυτιά του ειρήνες. Τον είχαν δει στο κατάρτι ναύτες. Οι ναύτες είχαν βάλει κερί στα αυτιά. Όχι ο Οδυσσέας. Μα είναι δυνατόν? Το άλλο, πρέπει, λέει, να κάνουμε στροφή 360 μοιρών. Μα άμα κάνεις στροφή 360 μοιρών, ξανάρχεσαι από εκεί που ξεκίνησε. Και λέει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει πολιτικός μηχανικός. Το πιστεύεις εσύ? Πιστεύεις ότι αυτός ο άνθρωπος πήρε το πτυχίο πολιτικού μηχανικού από τη Βουλγαρία? Εκεί λέει το πήρε. Κάνουμε συμπόσιο αρχαιοελληνικό τώρα, μου φαίνεται. Αλλά δεν μιλάω εγώ, μιλάς εσύ σαν δάσκαλος. Δεν κάνουμε συμπόσιο. Εγώ κάθισα και σκέφτηκα. Και λέω τι θέλουμε εμείς οι Έλληνες. Ελευθερία, λέει, μας έλεγε ο Παπαδόπουλος, ο Μεταξάς, την ελευθερία μας. Εντάξει ρε μάγκες, τι θέλετε? Δημοκρατία και ελευθερία χωρίς Ελλάδα ή Ελλάδα χωρίς ελευθερία και δημοκρατία? Να μην πάμε στο άλλο άκρο, ρε Κώστα. Ναι, σαν να δει τώρα πιο άκρο η Ηλία. Δεν έκανε το Ίκα ο Μεταξάς. Δεν έκανε άδεια, επίδομα άδεια. Δεν έδινε 100.000 ο Παπαδόπουλος σε κάθε νέα και νέο παντρευόταν. Και άμα κάνανε ένα παιδί, δίναν 75 πίσω. Άμα κάνανε 2 τις 50. Άμα κάνανε 4 και τα 100% σβού. Το είδες αυτό το καινούργιο μνημόνιο? Αυτό που στείλανε στην Ευρώπη. Από το 26 μέχρι το 29.
Μείωση παιδείας, μείωση υγείας, μείωση στα πάντα. Πόρους πάνω από 3 δισεκατομμύρια. Και δεν μιλάει κανείς. Μόνο μερικοί έξυπνοι δημοσιογράφοι το είπανε για αυτό το μεσοπρόθεσμο. Το είπε το Μάκη, κανένας άλλος. Όλοι οι δημοσιογράφοι κοιμούνται. Και θα ήθελα να συγχαρώ χθες που σου είχα θυμάσαι τι σου είχα πει. Ο μόνος δημοσιογράφος που μέσα και τελειμάνει είναι ο Χίος. Ο Χίος είναι αυτός που είναι, αλλά έχει μέσα, θυμάσαι που το είχα πει. Βέβαια, βέβαια. Γιατί να μην τον εσέρχω και τον αγαπάω. Για μένα είναι ο καλύτερος δημοσιογράφος αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Και άλλη μια δημοσιογράφο που γουστάρω πάρα πολύ, μπορεί να είναι κομμουνίστρια, αλλά μεγάλη δημοσιογράφος και καλός άνθρωπος, είναι η Σεμίνα Επιγενή. Τους άλλους όλους δεν τους γουστάρω. Δεν μου κάνει κανένας από αυτούς. Η Σεμίνα βέβαια, Κώστα μου, δεν έχει κάνει τη σκληρή, τη μαχητική δημοσιογραφία του Στέφανου. Έχει κάνει λίγο πιο light. Τι κάνω λάθος? Ναι, ήταν μεγάλη δημοσιογράφος. Πριν κάνει αυτό στο live ήταν δημοσιογράφος. Και ο Στέφανος από αυτήν να ξεκίνησε. Έτσι νομίζω. Όχι νομίζω, είμαι σίγουρος ότι η Σεμίνα Επιγενή έβγαλε και το Στέφανο Ρεχείο. Είναι καλή δασκάλα. Μήπως τώρα μου λέει ο Αντώνης, τώρα μου λέει για το Στέφανο η Κορομιλά. Η Σεμίνα Επιγενή, καμιά δουλειά η Κορομιλά. Η Κορομιλά δεν ήταν δημοσιογράφος ποτέ. Ρωτήστε και το Χίο και θα σας πει. Εγώ το θυμάμαι από παιδί το Χίο. Αν με δει θα με θυμηθεί και αυτός ποιος είναι. Τέλος πάντων, σε παρακαλώ πολύ, θέλω να στείλω τους χαιρετισμούς στον παππούλη τον Παναγιώτη, στον Γιώργο από τα Μέγαρα, και στεναχωρέθηκε μετά που είχαμε την κυρία Ήρω, γιατί καλή είναι. Και ο Γιώργος καλός είναι. Εδώ είμαστε όλοι να πούμε μια πάσα. Δεν είναι τώρα. Με άλλους πρέπει να τα πάρουμε για να μεταξύ μας. Σωστά, σωστά. Στο σοφό Γέροντα τον Παρπακώστα και σε όλο το group therapy. Αντού τα λέει και μερσή πόκου. Να σε καλά Κώστα μου, να σε καλά. Να σε καλά. Μου το έχει πει πραγματικά ο Κώστας σχετικά με τον Στέφανο το Χίο, που είναι ο άνθρωπος, έχει ένα χαρακτήρα συμβίβαστο αυτό το παιδί. Εγώ πάντα γουστάρω αυτός που είναι, και ξέρω όταν ακούς τη φωνή, όταν ακούς κάποιον άνθρωπο που είναι και της κραυγής, πνίγεται, έχει εσωτερικές κολόνες ηθικής και δίκαιου. Πάντα εγώ δεν μου αρέσαν οι μουλοχτοί. Δηλαδή ναι, το τυπικό. Γι' αυτό και γουστάρω έτσι πραγματικά που νομίζει κανείς ότι μπορεί να είναι σκληρός ή ακραίος κάπου, αλλά μπορεί να πνίγεται και μέσα από το δίκαιο του να κυνηγήσει την αλήθεια. Έτσι, μέσα σε αυτούς τον βάζω κι εγώ τον Χίο. Και μετά από τους άλλους δημοσιογράφους δεν θυμάμαι πολλούς να μπορώ να εκτιμώ εγώ παιδιά. Κάποιοι ποτέ το παίζανε κυριλέ και δημοσιογράφοι, αλλά δεν κάνανε ποτέ τα αιχμηρά κάτι που να ξυπνήσουν λίγο τον κόσμο. Λίγο, δεν ξέρω, υπάρχουν κάποιοι δημοσιογράφοι καλοί, δεν αμφιβάλλω, αλλά δεν μπορώ να τους βάλω καθαρά ποιος και ποιος είναι. Με έχουν μπερδέψει και εμένα που είμαι στον χώρο των ίδιων. Βλέπω εκεί πέρα και λέω αυτόν τον είχαν για σοβαρό. Ναι, αλλά και πότε ήταν, που ήταν ουσιαστικός κάπου να βάλει την πραγματικά σαν πυγμή δημοσιογράφου στον αέρα να έρθει κόντρα κάπου. Είναι λίγο κατεστημένο όλοι τους εδώ, οι περισσότεροι. Λοιπόν, πάμε σε επόμενη γραμμή, παρακαλώ. Είμαι ο ποιητής της ερήμου. Γεια σου, Ηλία μου. Καλή νεσπέρα σου. Θα είμαι ευτυχής, θα σου δώσω στο επόμενο δεκαήμερο την δεύτερη έκδοση της συλλογής «Ο ποιητής της ερήμου». Είναι 3 τεύχη, 52 σελίδες έκαστον. Μπράβο. Είμαι ευτυχής που την κριτική για την ποίησή μου την κάνει, δεν ξέρω αν τον γνώρισε, το Γιάννη τον Κορίδη, ποιητής και συγγραφέας, και για χρόνια δούλευε στον οργανισμό Λαμπράκη, στο Βήμα. Δεν ξέρω αν τον γνώρισε αυτό το δημοσιογράφο. Δεν τον γνώρισα προσωπικά, αλλά για να μου λες, και επειδή σε έχω ακούσει και έχω κρίνει όσο μπορώ με αυτές με όποια εμπειρία φέρνω ζωής και τηλεόρασης, είναι διαμαντάκια όλα. Οπότε ξέρω πως δεν πρόκειται εσύ να επέλεγες κάποιον να μιλήσει για σένα αν δεν ήταν άξιος. Ναι. Θα ήθελα λοιπόν σήμερα θα εκτυπωθούν λοιπόν η δεύτερη έκδοση και θα βγει και θα βρεθούμε να στα δώσω εγώ προσωπικά. Θέλω να σε δω και από Καλή κοντά. Επιτυχία σου εύχομαι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, σήμερα έχουμε τις αρκούδες στο Μέγαρο. Ναι. Οι αρκούδες του Βορρά
Ήσαν στο Μέγαρο Μουσικής σήμερα. Της είχε φέρει η γούνα μιας χοντρής κυρίας που κάθισε στην πρώτη σειρά και παρακολουθούσε τις άριες της μέτζο σοπράνο με πολύ προσοχή. Και εγώ πίσω της έβλεπα τις αρκούδες να φεύγουν από το σώμα της και αφήνοντας την ημίγυμνη να βουτάνε στα κρύα ποτάμια του βορρά, αρπάζοντας στον αέρα τους ολομούς που ανηφόριζαν για τον ιστορικό τους προορισμό κόντρα στο κατέβασμα των νερών. Και όταν ο μαέστρος υποκλήθηκε, ενώ τον αποθέωναν οι θεατές, η χοντρή κυρία σηκώθηκε, έγειρε εμπρός, επεφημώντας και αυτή τον μαέστρο και μετά κάθισε βαριά στο βελούδινο κάθισμά της. Και οι αρκούδες γούνες, πειθαρχημένα, ακολουθούσαν αδιαμαρτύρητα τα εμπρός και τα πίσω της χοντρής κυρίας. Τι αθώα πλάσματα και αυτά, τέλος πάντων. Ωραία. Κάνεις πολλά παντρέματα, όλα κοινωνικά βέβαια τα θέματά σου και όλα αφήνουν σκέψη. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο παρά να πω μόνο όταν να κάνω και σχόλια εδώ, ό,τι θέλεις όταν κυκλοφορείς θα μου πεις τίτλους και τέτοια, να κάνουμε σχόλια, δεν ανάγκη πώς αν θα βρεθούν στα χέρια μου, όσο περισσότερο να κάνουμε εδώ, να ανταποδίδουμε σε άνθρωπο που γράφεις ωραία, έχεις τέτοιο παρελθόν, ξέρω περισσότερα από ό,τι λες εδώ στον αέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ και σε χαίρομαι για την επιτυχία που έχεις στο κανάλι αυτό της μάχης. Μπράβο σου. Καλό σου βράδυ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Μιλάει αυτός ο αγαπητός μας και νότα ξεχωριστή κι αυτός, όπως ο καθένας με άλλα θέματα, εδώ καταπληκτική, πολύ ωραία. Γράφει πνευματικά, γράφει με νοήματα, δεν γράφει φρουφρού όπως αυτά που δεν γουστάρω εγώ. 4 γραμμές. Πάμε γραμμή. Παρακαλώ. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Ηλία μου. Τι κάνεις? Καλησπέρα σου. Η Μαρία από Γεια σου, Πλατεία Μαρία. Αμερικής. Γεια σου, Μαρία. Ναι. Πώς είσαι, καλά? Ναι, καλά. Δόξα τω Θεώ, ισορροπίες καλές. Έχουμε πολύ καιρό να τα πούμε. Ναι. Λοιπόν, ήθελα να πω για αυτό που έλεγε ο κύριος για το παιδάκι που είπε ότι δεν το παίρνουνε στην περιοχή. Ναι, συμβαίνει αυτό, από ό,τι έχω ακούσει δηλαδή, δεν ξέρω σίγουρα, με παιδικούς σταθμούς και με νηπιαγωγεία. Κάτι υποπτεύτηκα. Ναι, συμβαίνει. Ενώ με γυμνάσια και λύκεια είναι πολύ δύσκολο να πάει το παιδί από το ένα γυμνάσιο στο άλλο ή από το λύκειο, από το ένα στο άλλο, εκτός αν γίνει αλλαγή σχολικού περιβάλλοντος. Μάλιστα. Τότε μόνο. Αυτό υποπτευόμουν και ευχαριστώ που μου το βοήθησες, γιατί αυτό αναρωτήθηκα. Λέω, μήπως τα παιδική σταθμή και τέτοια είναι τα δύσκολα. Αυτό είναι, ακριβώς. Ναι. Σε περιπτώσεις βέβαια παραβατικών, υπάρχει μια διαδικασία παραβατικών παιδιών, εκεί γίνεται αλλαγή σε κοντινό σχολείο. Ναι. Μιλάμε για λύκειο και γυμνάσιο. Ναι. Τώρα κάτι άλλο, όσον αφορά τα βιβλία που έκανες και εσύ μνήμα για τα βιβλία, τα βιβλία τα τελευταία χρόνια, δηλαδή νομίζω μετά το 2000, και του γυμνασίου και του λυκείου, θα έλεγε κανείς ότι είναι ειδικά γραμμένα για να αποτρέπουν τα παιδιά. Ειδικά γραμμένα για να αποτρέπουν τα παιδιά. Μάλιστα. Να τα αποθαρρύνουν. Δηλαδή, άμα πάρει κανείς τώρα ένα σημερινό βιβλίο ιστορίας και το συγκρίνει με ένα βιβλίο πριν από 30 χρόνια ή 40, δεν έχει καμία σχέση. Βέβαια. Κατάλαβε. Ας πούμε, τα βιβλία της ιστορίας του καλοκαιρινού, τα πρόλαβες εσύ αυτά? Δεν θυμάμαι ποια πρόλαβα, αλλά πρόλαβα ανθρώπινα πράγματα, διάβαζα και καταλάβαινα. Ναι, ακριβώς. Τα σημερινά βιβλία ιστορίας είναι μία συμπίκνωση, πάρα πολλές πληροφορίες, δεν μπορεί το παιδί να τις αφομοιώσει. Στα μαθηματικά τρελαίνονται τα παιδιά, Μαρία μου. Ναι, πες μου για τα μαθηματικά, ναι. Μετά προχθές κάνω εγώ στη μικρή μου και ξέρω το αυτό, λέω δημιλάκι μου, άντρα μη ένεπε μούσα από οσμάλα από... Όχι, λέει, μας είπε, λέω, άκου.
Για τα μαθηματικά που είπες, δεν κατάλαβα. Της το λέω λοιπόν λίγο, άκου λίγο. Της το λέω λίγο, όχι δεν μας είπε έτσι λέει. Θα είναι συγκεκριμένη λέξη, δηλαδή και εκπαιδευτική ρε παιδί μου, επειδή είσαι εκπαιδευτικός. Μεγάλο πράγμα να περάσει και να το μασίσεις ωραία στο μυαλό του παιδιού να το μάθεις και όχι τη γραφειοκρατία των βιβλίων εκεί πέρα του χαρτιού. Δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα ο εκπαιδευτικός πια. Είναι περιορισμένος από το Υπουργείο. Δηλαδή μπορείς να κάνεις, αλλά μέχρι ενός σημείου. Να πάμε στα βιβλία των θρησκευτικών. Πλέον έχει περάσει πια, πολύ λίγο μιλάνε, ή σχεδόν καθόλου για την Ορθοδοξία. Είναι το πνεύμα του οικουμενισμού. Ναι. Καλά, να πάμε στα βιβλία ξένων γλωσσών, που μπορώ να πω εγώ, εκεί είναι η καταστροφή. Δηλαδή πρέπει ο καθηγητής να παίρνει ένα πυρήνα από το βιβλίο και να αυτοσχεδιάζει στις ξένες γλώσσες. Είναι μία καταστροφή. Πώς να σου το πω δηλαδή. Έχεις απόλυτα δίκιο, και στα θρησκευτικά έριξα ματιά. Παραμύθι. Τι τους λένε των παιδιών, τι τους λένε ρε Μαρία. Τι λένε, δηλαδή παίρνουν ένα θέμα θρησκευτικό και σου βάζουν μέσα κείμενα μετά, όχι από τα Ευαγγέλια, αλλά από άθεους συγγραφείς. Ναι. Θα το είδες αυτό, δεν μπορεί. Ναι. Ξεφεύγουν από τη θρησκεία, και την πάνε σε ό,τι μπορούν να αλλοιώσουν του παιδιού αυτά που είναι βασικά να πιστεύει ρε παιδί μου. Ακριβώς. Δηλαδή μπερδεύουν τη θρησκεία με τη λογοτεχνία, και να ήταν λογοτέχνες θρησκευόμενοι να πω ναι, αλλά είναι κείμενα άθεων λογοτεχνών τις περισσότερες φορές. Όταν διάβασα, όταν τις μικρές πρωτές κάτι σε θρησκευτικά, θυμήθηκα ένα βιβλίο που είχε κάνει ένας αυτοί νεοταξίτες οι αυτοί, το δεξί χέρι του Κλίτον, ο άλλο Γκόρ, πώς λεγότανε, ο αντιπρόεδρος των ΗΠΑ που ήταν ένα... Γκόρ νομίζω. Γκόρ νομίζω. Λοιπόν, και που ήταν, μου έχει μείνει αυτό από τότε και έλεγα κοίτα ρε που πάνε την ανθρωπότητα. Κόντρα στο χριστιανισμό. Ό,τι συνοθήλευμα, τρελά πράγματα. Ναι, μετά μέσα στα θρησκευτικά υπάρχουν πια κείμενα, δηλαδή από το Ισλάμ, από το Βουδισμό. Το παιδί εθίζεται σε ανατολικές θρησκείες. Μπορεί να μου το περάσει αυτό καθαρό, ότι ο Βουδισμός πιστεύει παιδί μου αυτό, ο χριστιανισμός πιστεύει αυτό, ο μουσουλμάνο-μωαμεθανισμός, να το σεβαστώ. Όχι, είναι ένα συνοθήλευμα πραγμάτων που θολώνει το παιδί. Είναι ένα πλέξιμο όλων μαζί. Ακριβώς, θολώνει το παιδί. Λοιπόν, Μαρία μου, σε ευχαριστώ, περιμένω 4 γραμμές. Ευχαριστώ. Ναι. Ευχαριστώ, Μαρία. Καλό βράδυ, Ήμια μου. Και με βοήθησε στη γνώμη αυτό που είπες, ότι μάλλον περισσότερο κάτω από το δημοτικό είναι αυτό που σημαίνει στα παιδάκια που μας είπε ο Μανώλης. Όχι σε όλες τις τάξεις, όχι σε όλα τα γυμνάσια, σχολεία. Πάμε γραμμή, παρακαλώ. Καλησπέρα, Ηλία. Καλησπέρα σου. Σπύρος από Αγία Παρασκευή. Γεια σου, Σπύρο. Η Ελλάδα λοιπόν χάνεται, ο πληθυσμός ελαττώνεται, οι νέοι φεύγουν στο εξωτερικό, είναι γνωστά τα θέματα, οι ορδές των βαρβάρων εισραίουν και είχε πει ο Κίζιγκερ ότι χτυπάμε την Ελλάδα στη θρησκεία, στην πατρίδα και στην οικογένεια, να αλλοιωθεί ο πληθυσμός. Οι πνευματικοί άνθρωποι λοιπόν, τι γίνεται, δεν αντιδράει κανείς, δεν ακούγονται, κοιμούνται ήσυχοι αυτοί. Καλά, για τη δικαιοσύνη τι να πούμε, αυτοί είναι στην Ιρβάνα τους, ας πούμε, εντάξει. Έχουν βολευτεί. Δεν τους δίνουν λόγο, εγώ πιστεύω, Σπύρο. Υπάρχουν πολλοί πνευματικοί άνθρωποι. Γιατί δεν τους δίνουν λόγο. Στη δικτατορία βγάζανε γλώσσα και τους τιμωρούσαν, ας πούμε. Δεν θέλουν. Έχουν βολευτεί, Ηλία. Έτσι λες. Φυσικά έχουν βολευτεί. Γιατί τους στα ξερονίσαν τότε και μιλάγανε. Θέλω να σου πω αυτούς τους καιρούς. Πού να πάει κανένα πνευματικό άνθρωπο σε κανένα κανάλι. Θα πούνε μου φέρνει καμία υφλουσέρη που του λένε εκεί πέρα για τα TikTok και τέτοια, παρά να του ενδιαφέρουν οι πνευματικοί άνθρωποι. Τέλος πάντων, υφίστανται αλλά δεν αντιδράνε. Τώρα, όσο να κάνω για την ακρίβεια. Ναι. Θυμάσαι ότι κατεβαίνανε η Νέα Δημοκρατία και χτυπάγανε τις κατσαρόλες στο Σύνταγμα. Ναι. Το θυμάστε αυτό? Ναι, μου φαίνεται ναι. Βέβαια. Τώρα λοιπόν οι κατσαρόλες είναι ήσυχες. Δεν έχουν τι να βράσουν και ησυχάζουν, εκεί κοιμούνται. Λοιπόν, σχετικά με τον Τσίπρα τώρα. Έγινε πρωθυπουργός ένας άχρηστος, ένας αγράμματος, ο οποίος έλεγε για το μεσαίωνα ότι είναι το μισό του 100. Δεν το κατάλαβε.
έλεγε μετά, ήρθε ο καιρός να θρέψουμε, 3 φορές το είπε, τους κόπους των θυσεών μας. Τι να θρέψουμε? Το θυμάσαι γι' αυτό ίσως? Υπάρχει καταγεγραμμένο. Λοιπόν. Αυτά που μου λες και να μην τα θυμάμαι μου φέρνουν γέλιο και γι' αυτό γελάω. Δεν γελάω να κορδέψω τον Τσίπρα ειλικρινά προσωπικά. Έτσι. Όσο αυτά που μου λες που δεν τα είχα προσέξει, αλλά είναι αστεία όπως τα ακούς, ρε παιδί μου. Λοιπόν, και να σου πω και κάτι έτσι ντοκουμέντο αυτό. Ναι. Τον Τσίπρα, εγώ ήμουν στο Υπουργείο Παιδείας υπάλληλος. Ναι. Τον εξέτασε λοιπόν μια καθηγήτρια φίλη μου σαν δυσλεκτικό. Ξέρεις, ο δυσλεκτικός δεν γράφει, ας πούμε, και ό,τι πει και του βάζει ό,τι βαθμό θέλει. Ναι. Έτσι. Εγώ τον είχα δώσει στο Χίο τότε στο Μακελιό και για πολύ καιρό είχε έξω δυσλεκτικός λοποδίτης. Εγώ του το είχα πει αυτό. Λοιπόν, μετά γράφτηκε σε ένα πανεπιστήμιο στη Βουλγαρία, δεν πήγε καθόλου και ο Σουφλιάς λοιπόν, επειδή ήταν υπουργός τότε δημοσίων έργων και με τον πατέρα του είχαν φιλία και του έδινε έργα, έτσι πήρε το πτυχίο. Δεν έχει περάσει από Πολυτεχνείο ο Τσίπρας. Και έχει το θράσος τώρα να βγάλει το βιβλίο το οποίο άλλοι το γράψανε, δεν έχει ιδέα, και να δικαιολογηθεί. Που έκανε το όχι ναι και πολλά πούλησε τα αεροδρόμια, τα τρένα στους Ιταλούς και τα λοιπά. Λοιπόν, ο κόσμος δεν έχει μνήμη, μου φαίνεται. Αυτοί μία μούτζα θέλουν ο κόσμος να τους απομονώσει. Λοιπόν, η μάχη είναι το μόνο ραδιόφωνο που λέει την αλήθεια, είναι μαχητικό και ακούμε πραγματικά, και εδώ πέρα ο κόσμος δεν κοιμάται. Το πιστεύω. Χωρίς να υποτιμάμε τα μυαλά μας, ακούν, γιατί έχουμε πονηρούς ανθρώπους έξυπνους. Ξυπνάει όμως. Έτσι. Το ραδιόφωνο αυτό. Η μεγάλη εξέγερση έρχεται. Ο κόσμος δεν αντέχει πια την κοροϊδία και τη λαμογιά. Λοιπόν, να είμαστε καλά, καλές γιορτές για όλους μας εύχομαι. Καλό σου βράδυ, Σπύρο, γιατί τις επόμενες μέρες κάτι κάπου γιορτάζεις, Αύριο είναι. Αύριο είναι. Έλα ρε παιδιά. Ωραία. Χρόνια πολλά από σήμερα, αφού το έφερα κουβέντα έτσι. Ευχαριστώ, Ηλία, να είσαι καλά, καλές γιορτές. Να είσαι καλά, Σπύρο, να είσαι και όλους όσους γιορτάζετε αύριο. Σπύρος, Σπυριδούλες. Πάμε στην επόμενη Σουφλιάς τώρα. Τι μου θύμισε, παιδιά. Ο Καραμανλής ο νεότερος είχε κάτι δίπλα του, κάτι μεγάλους πολιτικούς και λαμόγια. Μια εβδομάδα πριν κάνει εκλογές ο Καραμανλής ο άνθρωπος, δεν το λέω με τι κάποιος είμαι, να πω το υπεραντίβιο, να πούμε την πονηρή κουβέντα και καλή για τον νεότερο του Καραμανλή. Είχε σουφλιάδες δίπλα. Είχε σουφλιάδες και ήθελε μετά ο άνθρωπος να κερδίσει. Αφού το προδίδαν όλοι γύρω. Μια εβδομάδα πριν κάνει εκλογές και όταν θα φεύγει ο κόσμος έξω να πάει να ψηφίσει, αύξησε τα διόδια. Δεν θες μεγαλύτερο από το φίλο σου να είναι τόσο εχθρός. Ο Σουφλιάς αύξησε γι' αυτό ήταν ο αγαπημένος των νέων και του έθνους, βέβαια, ο Σουφλιάς. Γιατί παρουσιάζανε κάποιους ανθρώπους στον κόσμο, αυτός προοδευτικός, ναι, ήταν το κάτι άλλο, τα είχαμε Νέα Δημοκρατία, και αυτοί δουλεύανε εναντίον ακόμη και του αρχηγού του κόμματός τους. Τι τραβάει ο καθένας και στα κόμματα. Λοιπόν, πάμε σε επόμενη γραμμή. Παρακαλώ. Καλησπέρα, Μανώλης. Καλησπέρα, Μανώλη. Λοιπόν, πολλά θέματα βάλατε εσύ απόψε. Μπράβο, ωραίο το κοινό. Εντάξει, αυτό το θυμάμαι με το Σουφλιά, την πονηριά που είχε κάνει πριν τις εκλογές. Μα μία εβδομάδα το ανθρώπου του Καραμανλή, δεν το λέω με συμπάθεια μόνο στο Καραμανλή, το λέω γιατί ήταν ανέντιμο. Ναι, εξυπηρετήσουμε τους δικούς μας, γιατί έχουν χάρες. Λοιπόν, μα πηγαίνανε, συγγνώμη Μανώλη μου, πηγαίνανε να ψηφίσουν οι άνθρωποι τις μέρες εκείνες, να ψηφίσουν Παπαντρέου ή Καραμανλή, θυμάμαι, και είχε βάλει. Ο άνθρωπος αύξησε τα διόδια που πάει όλη η Ελλάδα να ψηφίσει. Και που έπρεπε κανονικά να ήταν και δωρεάν. Ακριβώς. Γιατί είναι υποχρεωτικό, υποτίθεται. Δηλαδή μιλάμε για κάτω από τη ζώνη. Αλήθεια. Για κάτω από τη ζώνη, ναι. Αλήθεια. Λοιπόν, εγώ θεωρώ τη Σεμίνα Διγενή από τα χειρότερα είδη. Δεν είναι καν δημοσιογράφος. Διαφωνώ κάθετα με τον Κώστα. Λοιπόν, με τον Αυγολέμονο. Δεν έκανε καμιά δημοσιογραφική εκπομπή, απλά παρουσίαζε ηθοποιούς, τραγουδιστές. Αυτό είπα και εγώ στο κόμμα, δεν μπορώ να θυμηθώ γιατί. Και χουχού και χαχαχά. Άντε λίγο, να το πω, λίγο χειρότερο από τον Χατζηνικολάου. Άδειο κουστούμι κι αυτή κι αυτός.
Λοιπόν, δεν μας λείπει καθόλου. Δηλαδή είναι πολύ εκνευριστική. Η γυναίκα είχε ένα μόνιμο χαμόγελο, ένα μόνιμο γέλοτα, πώς θα το πω, με κάμερα να τη δείχνει πιο νέα και λαμπερή και λοιπά. Δηλαδή καραγκεζιλίκια. Τέλος πάντων. Ανέφερες επίσης τον Γκορ. Ο Γκορ, ο αντιπρόεδρος του Μπιλ Κλίντον. Ήτανε ή όχι? Ναι, ήταν αυτός που άρχισε το μεγάλο πανηγύρι με την κλιματική αλλαγή. Μάλιστα. Αυτός γύρναγε όλο τον κόσμο και έκανε το, πώς το λένε, και αμάν και θα ανέβει το... Προετοίμαζε τον κόσμο για αυτά που θα κάναν αργότερα. Προετοίμαζε τον κόσμο παραμύθια. Ναι, ανέβαζε έφτιαχνε μια καινούργια αγορά για να πουλάνε οι μάγκες από κάλτσες οικολογικές μέχρι διαστημόπλια. Και που έχουμε φτάσει τώρα, θα μας βάλουν και στο κεφάλι φωτοβολταϊκά για να πληρώνουμε το ρεύμα πανάκριβα. Λοιπόν, τα ξέρουμε, τα καταλάβαμε αυτά. Τώρα με έχει πιάσει βήχα. Και υποτίθεται, Μανώλη, ήταν, πρόσεξε, δεν ήταν το συντηρητικό τάδε, ήταν το νέο πνεύμα των δημοκρατών Κλίντον Γκορ. Ναι, όλοι έτσι πλασάρονται μωρέ τώρα, εντάξει, για τους αφελείς Αμερικάνους. Λοιπόν, τώρα τέλος για αυτά τα ξεφτιλίκια που διδάσκονται τα παιδιά. Οι γονείς, συγγνώμη, τι κάνουνε? Τι κάνουν οι γονείς? Δεν πρέπει να αντιδράσουν όταν δείχνουν την Παναγία Ινδιάνα, το Θεό, ξέρω εγώ πώς τον δείχνουνε? Προσπαθούν, το έχουμε καταλάβει, να μην έχουν τα παιδιά εθνική συνείδηση. Όπως είχαμε εμείς που μαθαίναμε για το κολοκοτρώνη κλπ. Τι κάνουνε οι γονείς, ξαναρωτάω? Απλά πάνε τα παιδιά εκεί και τα φέρνουνε. Οι μανάδες, οι πατεράδες. Δηλαδή εντάξει, το να βγαίνουμε στα ραδιόφωνα και να βρίζουμε ή στα Facebook και στα TikTok και λοιπές αηδίες. Δεν κάνουμε τίποτα έτσι. Πρέπει οι γονείς να διαμαρτυρηθούν. Κάνουν τα παιδιά τελείως, πώς να το πω, κενές προσωπικότητες. Πέρα από αυτό που με πειράζει εμένα, στα βιβλία που διάβασα δεν υπάρχει ασυναρτησία μυαλού, παιδί μου. Σαν εκπαιδευτικοί που γράψαν τα βιβλία αυτά, να μην είναι εκπαιδευτικοί ή το κάνουν επίτηδες να θολώσουν τα μυαλά του παιδιού. Επίτηδες προφανώς τα κάνουν. Τώρα δεν θυμόμαστε τη Ρεπούση που μίλαγε για... Αλλά άμα πες έχουμε εκπαιδευτικούς αντιρεπούσεις, καλά λες, ναι. Που μίλαγε για... Έφερες ένα παράδειγμα ιδανικό. Μίλαγε για συνοστισμό. Ναι. Γι' αυτό και μόνο έπρεπε να έχει. Ας πήγαινε να πει κάνα τέτοιο σε καμιά Τουρκία. Θα έχει εξαφανιστεί από προσώπου γης. Καλά, ούτως ή άλλως έχει εξαφανιστεί. Ήτανε αγαπημένες του. Και επειδή νομίζω αναρωτήθηκες και πιο πριν τι κάνουν ή κάποιος ακροατής, δεν θυμάμαι. Τι κάνουν τα μυαλά της Ελλάδας, οι πνευματικοί άνθρωποι. Ναι, οι πνευματικοί άνθρωποι, ναι. Οι πνευματικοί, τι κάνουνε? Είναι στο payroll των Υπουργείων. Γι' αυτό το έχουν βουλώσει. Απλά πράγματα. Αυτά και καληνύχτα. Καληνύχτα, να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Σωστά. Τι κάνουνε? Αυτά τα βιβλία, θα φέρω κανένα βιβλίο καμιά μέρα, ρε παιδιά, να δείτε την Μπέρτεμαν. Και εσείς έχετε παιδιά, εγγόνια διάφορα, τι έχετε? Εγώ μου κάνει εντύπωση τα παιδιά αυτά και μετά λέμε δεν είναι καλός μαθητής αυτή, δεν είναι τι δείτε, αφού δεν υπάρχει καμία λογική σε αυτά που διδάσκουν. Δεν υπάρχει αυτό καθαρά να καταλάβει το παιδί. Όταν πηδάς από το α στο μέγα, από το μέγα στο ρο, από το ρο στο γάμα, από το γάμα ηλίθια εκπαίδευση. Με τα υπουργεία, εγώ πιστεύω. Με αυτούς τους ηλίθιους που βάζουν. Δεν εξηγείται αλλιώς, παιδιά. Χωρίς να κατηγορούμε τους πραγματικά πνευματικούς ανθρώπους. Που δεν έχουν καμία σχέση ούτε να φτιάχνουν βιβλία, αλλά αυτοί που φτιάχνουν τα βιβλία πρέπει να είναι σίγουρα τοποθετημένα. Φτιάξτε τα έτσι, γιατί δεν πρέπει να μάθουν. Προσέξτε. Η διαταγή πρέπει να μου πάρει λογικά με τα δικά μου τα μέτρα και τα σταθμά και το λίγο μυαλό που κουβαλάω είναι σίγουρα να έχουν πάρει γραμμή. Κοιτάξτε, μην γράψετε καθαρά πράγματα. Γράψτε όσο γίνεται περισσότερο να μην καταλαβαίνουν. Δεν εξηγείται αλλιώς. Ανοίξτε των παιδιών σας τα βιβλία και θα καταλάβετε αν λέω παραμύθι όχι. Θυμάμαι μία φίλη κάποτε, πριν να έχω τη μικρούλα μου κάνει, μια μέρα να βοηθήσει το παιδί σε κάτι, κάνε μου τη χάρη, έλα να του πεις του
και διαβάζω και έλεγε από κάτω διατάφτα. Το γεγραμμένο. Μόνο διατάφτα δεν ήταν, παιδιά. Δεν ήταν το συμπέρασμα. Το συμπέρασμα δεν ήταν. Ήταν όλες οι άλλες βλακίες, το συμπέρασμα ήταν αλλού. Από τότε άρχισα να μυρίζομαι και να λέω δεν γίνεται για εσάς. Εμείς ξέραμε συμπέρασμα. Αυτό λοιπόν κάνει θα πει ότι ουσίας πράγματα. Όχι, η ουσία ήταν αλλού. Λοιπόν, ακούστε, διαβάζω. Καλησπέρα, Ηλία μου. Δεν μπερδεύουν τα πράγματα. Σκόπιμα γίνεται και τα παιδιά μας όντως δεν τα παίρνουν στα δημόσια σχολεία γιατί δεν υπάρχει χώρος από τους αλλοδαπούς που προηγούνται. Καλή εκπομπή. Δρασίβουλος. Να είσαι καλά, Δρασίβουλε. Να είσαι καλά. Έχω πει πολλές φορές, δώσε και στο φίλο το μικρό εκεί, στο γιο σου, το καλό παιδί, το έξυπνο, αλλά και φοβερό στο Τάεκβοντό. Έτσι, πολεμιστής δυνατός ο Κωνσταντίνος. Και όλα τα παιδιά, ό,τι η οικογένειά σου, να είστε καλά όλοι. Λοιπόν, παιδιά, πόσο μας έμεινε ακόμη η Αντώνια Αρκουλή, 1 λεπτό, 2. Έχουμε 3 λεπτά. Αν πάρουμε μια γραμμή ακόμα, αν δεν πάρουμε, 2, 17, 18.000 παιδιά. Είναι πολύ μεγάλο θέμα αυτό με τα παιδιά μας. Πραγματικά ρεπακατεύουν κάποια στιγμή γονείς, σε αυτό είπε ο Μανώλης, σε αυτό έχει δίκιο. Αλλά τι θα βρεις απήχηση που θα νομίζουν τάχα πως μπορεί το δικό σου το παιδί τάχα να μην πηγαίνει καλά και να κάνεις πως φωνάζεις και να μην καταλάβουν όλοι οι γονείς ότι αν διαβάσουν, γιατί είναι ανάλογα και ο κάθε γονέας πόσο ξέρει. Δεν υποτιμάμε σαν γνώση. Δεν υποτιμάμε μόνο εχορτηματικά σαν καθαρό μυαλό να ξέρει που του κάνουν κακό του παιδιού του. Γιατί πρόσφατα πήγα εγώ σε μια συγκέντρωση για τη μικρή μου και εκεί περίμενα, ήταν καθηγητές, μία ήταν πολύ λογική διευθύντρια, πάρα πολύ λογική γυναίκα, δεν από πού ακριβώς, και εκεί που ήταν να πούμε κάνα σοβαρό πράγμα, άρχισε και κανένας. Κοιτάξτε, μου περάσουν το παιδί, δεν μας νοιάζει που ήταν ξένος, μου έκανε εντύπωση ότι έτρωγε την ώρα που έλεγα ποιο είναι ηλίθιο, τι θα του πω, τι θα πλακωθούμε εδώ μέσα. Είχε σηκωθεί όρθιο και έκανε σάχα επειδή να μιλάει, αν του πειράξαν το παιδί, το πειράξε ένα άλλο, του έκανα. Δηλαδή γελία. Με αυτόν τον άνθρωπο πώς να κρίνει το βιβλίο του παιδιού του. Αντί να το κάνει ένα θέμα στη διευθύντρια, αν μου πειράξουν το παιδί, να πω οτιδήποτε να το σεβαστούμε. Αλλά να πιάνει την κουβέντα μας, πιάνει να μας τρώει την ώρα και να λέει λιθιότητες. Δεν μπορείς αυτός ο άνθρωπος να μπορεί να κάνεις μετά και να συγκεντρωθούν εκεί οι γονείς σε αυτούς τους συλλόγους που έχουν, που θέλω να πω κάποια στιγμή ένα σχόλιο φοβερό για τους συλλόγους. Όταν πηγαίνουν κάπου συλλογοί γονέων και κηδεμόνων, πρέπει να φέρουν ευθύνη όταν τα παιδιά πάνε και αν πάρει μια φωτιά πρέπει να τους βγάλει κάποιος έξω. Και όχι να υπογράφουν οι γονείς ένα χαρτί που να λέει είναι που έκανα χατήρι, λέω στη μάνα του παιδιού, μην υπογράφεις. Μην τους υπογράφεις, ρε, είναι ηλίθιοι. Είναι δυνατόν να γράφουνε, να γράφει πάνω. Δεν φέρνουμε καμία ευθύνη σε ό,τι συμβεί. Τότε πώς κάνεις, ρε, και κάνεις χώρες περίδα και παίρνεις τα παιδιά του αλλού και κάνεις πως είστε πρόεδροι, θα βουτήξετε και κάνα πενταράκι από το καθέναν. Από αυτό που θα δώσουν για εκεί που θα πάνε. Τι ευθύνη φέρνεις και παίρνεις το αλλού το παιδί και μετά να λες όχι, το έγραψε στο χαρτί. Δεν φέρω καμία ευθύνη, άρα δεν πρέπει να πηγαίνουν οι γονείς, δεν πρέπει να αφήνουν τα παιδιά τους οι γονείς. Λοιπόν, τελειώσαμε σχεδόν, 1 λεπτό δεν είναι τίποτα. 1 λεπτό, μια ανάσα είναι. Μια ανάσα, μια ζωή. Λοιπόν, παιδιά, είναι τόσα πολλά τα θέματα και καθένας έχει τα δικά του. Το θέμα είναι να μπορεί να βλέπει με καθαρό μυαλό τι είναι λάθος και τι είναι σωστό. Και το παιδί να το προστατεύει όσο μπορεί να το κάνουμε, όσο μπορούμε και στα γράμματα, όσο μπορούμε και να μην εμπιστευόμαστε ανάξιους εκπαιδευτικούς. Υπάρχουν και καλοί εκπαιδευτικοί. Είδα και τη μέρα εκείνη διευθύντρια, τι ωραία. Μετά είδα έναν άνθρωπο που μίλησε, ήταν φιλόλογο, μου πει δημιλία. Μίλησα 2-3, έβλεπες ότι είναι καθαρά μυαλά. Μήπως έχουμε και καθαρά μυαλά και δεν τους αφήνουν να κάνουν όπως πρέπει τη δουλειά τους, γιατί σου λέει τι το Υπουργείο τώρα μου στείλει αυτό το βιβλίο. Κάνε εκεί πέρα, αφού το λέει έτσι, μπορεί και οι άνθρωποι αυτοί να έχουν σηκώσει τα χέρια. Σας έχω πει κάποτε μου είπε ένας διευθυντής, Ηλία μου, όταν ήρθανε το γονέο κηδεμόνων και παίρνανε στο συνάδελφο που έκανε, μην τους πειράξουν τον κανακάρι και μου σαλάζανε τα φώτα, λέγαμε, άντε ρε, ας μην μάθουν ποτέ γράμματα. Λέω, Γιώργο, έχεις δίκιο. Όταν ξαφνικά τραβάτε τόσα από ηλίθιους γονείς. Λοιπόν, παιδιά, δίνουμε ραντεβού από το βράδυ 9 με 11. Από μένα τον Ηλία Κακλαμάνη που ήμουν εδώ, τον Αντώνη τον Αρκουλή που ήταν ήχο και τηλεφωνικό κέντρο. Να σε ευχαριστήσουμε όλους όσους μιλήσατε και όλους όσους μας ακούσατε, έστω και μισό λεπτό. Να σου πω, Αντώνη, Μιχάλης ακόμη ο Σάκης το παιδί είναι. Καλή εκπομπή, Σάκη. Όπως λέγαμε και στον Μιχάλη, απλώς τα βράδια πνιγόμαστε τελευταία στιγμή. Καλά κάνετε να μιλάτε 1 λεπτό πριν. Εγώ να θυμίσω, μεσημέρι 12-1, ο
Κυριάκος Βελόπουλος και 4 με 7 Στέφανος Χίος. Καλό σας βράδυ.